Αγάπες μου, προβλέψεις Δεκεμβρίου 2023, καλωσορίσατε στο κανάλι μας, καλωσορίσατε στο κόσμο της αστρολογίας. Θέλω να κάνετε την εγγραφή σας στο κανάλι μας, γιατί σίγουρα ο Δεκέμβριος, αυτός ο τελευταίος μήνας του χρόνου, έχει πολλά να μας πει και πρέπει να είμαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι, έρχονται και γιορτές, και να πατήσετε και το όλα, γιατί βαγάζουμε πολύ ωραία και ενδιαφέροντα θέματα τα οποία βιντεοσκοπούμε και επίσης κάνουμε και live και είναι καλό να μας παρακολουθείτε, και θέλω και το like σας γιατί μας δίνει δύναμη, και το share για τους φίλους σας, και βέβαια τη διαδραστική επαφή μαζί σας, και θα θυμίσω όποιος θέλει να έχει και προβλέψεις πολιτικές να μας το πει άμεσα για το 2024. Αυτός ο μήνας είναι γεμάτος από γεγονότα, παύλα εκπλήξεις σε ορισμένες περιπτώσεις. Πάμε να δούμε όμως πώς ξεκινάει με την είσοδο του Ερμή στον εγώκερο, Παρασκευή 1 Δεκεμβρίου. Θα παραμείνει εκεί ο Ερμής μέχρι τις 23 Δεκάτου, που κινούμενος ανάδρομα θα περάσει στον Τοξότη. Με το που θα περάσει θα έχουμε το εξάγωνο του Ερμή και του Κρόνου, ένα εξάγωνο που μας επιτρέπει με πάρα πολύ πρακτικότητα να βρούμε λύσεις σε πρακτικά θέματα, επαγγελματικά, οικονομικά κλπ. Ας μην ξεχνάμε ότι ο Ερμής θα είναι και στο ζώδιο του Κρόνου και αυτό αποδίδει πολύ πρακτικότητα. Δευτέρα 4 Δεκεμβρίου η Αφροδίτη θα περάσει στο Σκορπιό, όπου θα μείνει μέχρι τις 29 Δεκεμβρίου, και με το που θα περάσει θα έχουμε το τρίγωνο της Αφροδίτης και του Κρόνου, ένα τρίγωνο το οποίο είναι υποβοηθητικό για λύσεις οικονομικές, αλλά και ταυτόχρονα έχει να πει και για εξελίξεις σε σχέσεις, οι οποίες όμως αφορούν σε σοβαρές σχέσεις. Παρασκευή 8 Δεκεμβρίου το τρίγωνο του Ερμή και του Δία είναι πολύ όμορφο, γιατί και αυτό μας επιτρέπει να δούμε και να αποφασίσουμε για τα πρακτικά μας ζητήματα και μας δίνει πολύ πρακτικές λύσεις, κυρίως σε ό,τι αφορά στο πώς θα βρούμε χρήματα, θα αυξήσουμε τη ρευστότητά μας. Σάββατο 9 Δεκεμβρίου θα έχουμε την αντίθεση της Αφροδίτης από το Σκορπιό με τον Δία, υπερβολή στον έρωτα, υπερβολή στο πάθος, υπερβολή στην ειδονή, υπερβολή στις απολαύσεις, δεν πειράζει. Αυτή η υπερβολή ας μας παρασύρει και λίγο, ευχάριστη είναι. Η νέα σελήνη του μήνα θα πραγματοποιηθεί την Τετάρτη 13 Δεκεμβρίου, στην 21η μοίρα του Τοξότη. Τα φώτα θα είναι σε σύνοδο με τον Άρη. Φώτα λέμε τον ήλιο και τη σελήνη. Έχει κάποια απόσταση ευτυχώς, ο Άρης θα είναι στις 13 μοίρες, αλλά ας λάβουμε υπόψη μας έτσι ότι υπάρχει και λίγο άρια επίδραση. Θα έχουμε το τετράγωνο των φώτων με τον Ποσειδώνα. Αυτό θέλει προσοχή, γιατί μπορεί να δημιουργήσει κάποιες απογοητεύσεις. Το χιαστή των φώτων του ηλίου και της σελήνης με τον ουρανό, ξαφνικά αναπάντεχα γεγονότα, απρόβλεπτες καταστάσεις, ακαθόριστες κινήσεις, μπορεί δηλαδή σε κάποιες γωνιές του πλανήτη να έχουμε τρομοκρατικές ενέργειες, χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, το υδάτινο στοιχείο, πλημμύρες και τέτοια. Γενικά η γενική κοινωνικοπολιτική πρόβλεψη με αυτήν τη νέα σελήνη δεν είναι καλή. Θυμόμαστε ότι είχαμε και μία νέα σελήνη τον Νοέμβριο που ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Αυτή δεν είναι τόσο δύσκολη, αλλά κρύβει πράγματα τα οποία χρήζουν προσοχής. Στα καθημάς ας μείνουμε μακριά από κουτσομπολιά, μακριά από καταστάσεις δύσκολες, από εντάσεις, μακριά από προβληματισμούς σε βάση περιπτώσει, και μακριά από κόλακες που μπορεί να μας εκμεταλλευτούν κατά το δοκούν και από ψεύτες, και ας προσπαθήσουμε να μην αυταπατώμεθα. Θα έχουμε ανάδρομο Ερμή την ίδια μέρα. Ξεκινάει ο Ερμής να είναι ανάδρομος στις 13 Δεκεμβρίου και θα παραμείνει ανάδρομος μέχρι τις 23 Δεκεμβρίου. Όλο αυτό μαζί χρειάζεται λίγο προσοχή, θέλει λίγο να το προσέξουμε. Πάντως επαναλαμβάνω, σε επίπεδο κοσμικό πολιτικό τα πράγματα δεν είναι και τόσο εύκολα, για να σας πω την αλήθεια, δεδομένου του γεγονότος
ότι αυτή η αστρολογική συγκυρία μπορεί να φέρει πάρα πολύ μεγάλη ένταση, φανατισμό, θρησκευτικό φανατισμό, διαφωνίες, προβληματισμούς σε διπλωματικό επίπεδο, αποκαλύψεις μυστικών και ιντριγκών οι οποίες μαγειρεύονταν σε βάρος κόσμου και επίσης ακραία καιρικά φαινόμενα και δι με το υγρό στοιχείο. Δευτέρα 18 Δεκεμβρίου θα έχουμε το τρίγωνο του ανάδρομου Ερμή πλέον από τον εγώκερο με τον Δία, ένα τρίγωνο το οποίο δεν είναι άσχημο, να σας πω την αλήθεια, δεδομένου του γεγονότος ότι μας δίνει έτσι τη δυνατότητα να δούμε τι πράγματα πρέπει να διευθετήσουμε από το παρελθόν, κυρίως σε γραφειοκρατικό επίπεδο. Την 5η 21 Δεκεμβρίου το εξάγωνο του Ερμή και του Κρόνου, του ανάδρομου Ερμή και του Κρόνου, είναι μία όψη η οποία και αυτή μας γυρίζει προς τα πίσω και μας αναγκάζει να κλείσουμε υποθέσεις εκκρεμείς. Την ίδια μέρα η αντίθεση της Αφροδίτης από το Σκορπιό και του Ουρανού από τον Ταύρο είναι σως όψη, γιατί μας βάζει σε διαδικασίες δύσκολες, δεδομένου του γεγονότος ότι μπορεί να δημιουργήσει ρήξεις σε κάποιες σχέσεις. Παρασκευή 22 Δεκεμβρίου, χειμερινό ηλιοστάσιο. Χειμερινό ηλιοστάσιο που σηματοδοτείται από την είσοδο του ηλίου στον εγώκερο. Ο ήλιος εκεί θα παραμείνει για ένα μήνα περίπου μέχρι τις 20 Γενάρη και είναι μια συμβολική γιορτή το χειμερινό ηλιοστάσιο. Έχουμε την μεγαλύτερη νύχτα της χρονιάς, όμως αμέσως μετά θριαμβεύει το φως, αρχίζει πλέον να κερδίζει έδαφος το φως και να μεγαλώνει η μέρα. Ο ήλιος από τον εγώκερο θα μας βάλει σε μια διαδικασία και να φιλοσοφήσουμε όπως έκανα εγώ ακριβώς μόλις τώρα, αλλά ταυτόχρονα και να αρχίζουμε να βλέπουμε πρακτικές λύσεις. Τι μας πιάνει προς το τέλος της χρονιάς, αρχές της επομένης, τι θα κάνω στην επόμενη, τι όνειρα θα αυτό, μπορεί να μην τα κάνουμε, μπορεί και να τα κάνουμε, να τα υλοποιούμε, αλλά πάντα είμαστε σε μια διάθεση υλοποίησης, πρακτικότητας, θα κάνω αυτό, θα γίνει εκείνο κλπ. Ας κάνουμε τη διαφορά φέτος και αυτά που θα σκεφτούμε ας τα υλοποιήσουμε κιόλας. 23 Δεκεμβρίου ο Ερμής κινούμενος ανάδρομα περνάει στον τοξότη, αλλάζουν οι ενέργειες και πάλι γίνονται πιο ανάλαφρες, αφού θα είναι που θα είναι ο Ερμής ανάδρομος, τουλάχιστον να τον ευχαριστηθούμε λιγουλάκι και ας πάει σε ένα ζώδιο πιο διασκεδαστικό που μπορεί να μας ξανακάνει reunions με φίλους, με συμμαθητές, με αυτό, να πάμε σε μέρη που είχαμε διασκεδάσει, σε ταξίδια που είχαμε ξαναπάει. Δηλαδή σκεφτείτε το, όσοι είναι να ταξιδέψετε για τις γιορτές, θα περάσετε ακόμα καλύτερα αν πάτε σε μέρη που είναι πιο ασφαλές επιλογές για εσάς, που έχετε ξαναπάει και έχετε περάσει καλά. Ενώ τη Δευτέρα 25 Δεκεμβρίου το τρίγωνο της Αφροδίτης και του Ποσειδώνα γεμίζει συναίσθημα την ατμόσφαιρα. Εδώ μιλάμε για πάρα πολύ συναίσθημα, αλλά με το κίνδυνο ακριβώς το πολύ συναίσθημα να μας περασύρει σε χήμερες. Τετάρτη 27 Δεκεμβρίου θα έχουμε την πανσέλινο του μήνα στον άξονα εγώκερου καρκίνου φυσικά. Είναι μία πανσέλινος αρκετά συμπαθητική θα την έλεγα, δεδομένου του γεγονότος ότι η σελήνη θα βρίσκεται στο ζώδιο που αγαπά τον καρκίνο και θα έχουμε διευκολυμένες αντιθέσεις, δηλαδή εξάγωνο ηλίου Κρόνου και άρα ο Κρόνος μπαίνει σφήνα ανάμεσα στην αντίθεση του ηλίου και της σελήνης και τρίγωνο ηλίου Δία με τον Δία να μπαίνει σφήνα, μία πανσέλινος η οποία εάν την δούμε λογικά, να το πω έτσι και πρακτικά, μπορεί να αποδώσει και καρπούς και μπορεί να βοηθήσει στην ολοκλήρωση ενός θέματος, μολονότι ο Ερμής είναι ανάδρομος την ίδια στιγμή. Ενώ την 5η 28 του Δεκέμβρη θα έχουμε την εξάγωνο της Αφροδίτης με τον Πλούτονα. Ένα εξάγωνο το οποίο είναι πάρα πολύ βοηθητικό για να ανοίξουμε την καρδιά μας και να μιλήσουμε και να πούμε αυτό που νιώθουμε και πάει λέγοντας.
Παρασκευή 29 Δεκεμβρίου η Αφροδίτη περνάει στον Τοξότη, όπου θα παραμείνει μέχρι τις 23 Γενάρη. Η Αφροδίτη από εκεί είναι ταξιδιάρα, είναι γεμάτη γέλιο, θέλει διασκέδαση, θέλει παιδικότητα, θέλει εφηβικότητα, θέλει τρέλα, θέλει γλέντια και εν πάση περιπτώσει στρέφει την ανάγκη μας στο ταξίδι, είτε αυτό είναι είμαι φευγάτος και ταξιδεύω με το μυαλό και με την ψυχή, είτε είναι ταξίδι. Άρα λοιπόν μολονότι θα είναι ο Ερμής ανάδρομος στο ίδιο περιβάλλον, αυτό που σας προτείνω είναι με προσοχή για να μην ταλαιπωρηθείτε, με προσοχή όταν οδηγείτε. Οργανώστε και κάποιο ταξιδάκι, δεν θα σας βγει σε καλό, δεν θα σας βγει σε κακό, θα σας βγει σε καλό. Είναι ίσως μια καλή, μια έτσι εκδρομή, να βρεθείτε σε μέρη ξανά που έχετε αγαπήσει κλπ. Θα βοηθήσει πάρα πολύ για το γέμισμα των μπαταριών, αλλά ξέρετε κάτι, πολλές φορές είμαστε και στο σπίτι με τον άνθρωπο που αγαπάμε ή τους ανθρώπους που αγαπάμε. Μπορεί να κάνουμε πράγματα πολύ τετριμένα, αλλά αυτό από μόνο του είναι ένα ταξίδι ψυχής στον κόσμο της αγάπης. Και αναρωτιέμαι, υπάρχει καλύτερο τοπίο από την αγάπη? Φίλες και φίλοι, προχωράμε για να αναλύσουμε τα ζώδια. Θα μιλήσω για τα ζώδια ανά δεκαήμερο, όπως πάντα κάνουμε στις μηνιαίες προβλέψεις μας. Να ξέρετε ότι το πρώτο δεκαήμερο υποδέχεται πάρα πολλές όψεις, κάποιες το τρίτο, το δεύτερο όχι τόσες. Θα αναλύω οι σημαντικότερες όψεις, τις έχω πει όλες. Και βέβαια αυτό που θέλω να γνωρίζετε είναι ότι όταν δεν υπάρχει μεγάλη κίνηση σε ένα δεκαήμερο, ίσως πολλές φορές να είναι και για καλό, να ξέρετε, και να σας πω ότι καλό είναι να γνωρίζετε τον οροσκόπο σας οπωσδήποτε στις γενικές προβλέψεις και επικουρικά ίσως και τη σελήνη σας. Εάν θέλετε λοιπόν να μάθετε πώς είναι διαμορφωμένος ο χάρτης σας με απόλυτη ακρίβεια, δεν έχετε παρά να ανατρέξετε στα σχόλια, να ακολουθήσετε το αντίστοιχο link και να πάρετε το χάρτη σας, και μαζί με το χάρτη που θα μάθετε που είναι τα πάντα με ακρίβεια, θα έχετε και μία ανάλυση γραμμένη από τα χεράκια μου και πάρα πολύ εμπλουτισμένη σε περιεχόμενο. Πιστεύω θα σας αρέσει. Εδώ λοιπόν θέλω να σας επισημάνω και κάτι. Για όσους δεν το ξέρετε, παρότι το έχω πει πάρα πολλές φορές, δεν βαριέμαι να το επαναλάβω, αξίζει τον κόπο. Θέλω να ξέρετε πώς μετράμε τα δεκαήμερα. Από την αρχή του ζωδίου λοιπόν μέχρι το 9 και 59 είναι το πρώτο δεκαήμερο. Από τη 10η μοίρα μέχρι τη 19η και 59 πρώτα λεπτά είναι το δεύτερο δεκαήμερο, 20 έως τέλος, 29 και 59 είναι το τρίτο δεκαήμερο. Αυτά για να μην μπερδεύεστε. Και όταν λέω κρυός είναι σαν να λέω και οροσκόπο στον κρυό και πάει λέγοντας. Στα σχόλια υπάρχει το link επίσης για να πάρετε και τη συναστρία σας με το άτομο που σας ενδιαφέρει. Αυτό είναι κάτι που το έχω αγαπήσει πολύ, το έχω γράψει με πολύ αγάπη. Θα μου πεις το άλλο δεν το έγραψες με αγάπη. Όλα τα γράφω με αγάπη, αλλά εδώ μου δίνεται η ευκαιρία να είμαι συμβουλευτική για τις σχέσεις σας και θεωρώ ότι αξίζει πραγματικά να το έχετε, να έχετε τη συναστρία. Και επίσης αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι αν θέλετε προσωπική πρόβλεψη που είναι αναντικατάστατη σε σχέση με την γενική, δεν έχετε παρά να καλέσετε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Κρυοί του πρώτου δεκαημέρου. Ο μήνας μπαίνει και σας βρίσκει εν βρασμό δουλειάς, θα το χαρακτήριζα. Κάτι γίνεται και έχετε πολλές υποχρεώσεις, αλλά και την ευκαιρία με τις όψεις του Ερμή από τον εγώκερο και του Κρόνου να βρείτε ωραίες ευδόκιμες λύσεις, ιδιαίτερα μάλιστα αν έχετε εκκρεμότητες εδώ και αρκετό καιρό. Παράλληλα, το πέρασμα της Αφροδίτης στο Σκορπιό και οι όψεις της με τον Κρόνο σας βοηθούν να βρείτε λύσεις και στα οικονομικά, κυρίως σε θέματα κεφαλαίων κλπ. Στην πορεία αυτό που φαίνεται είναι ότι με τις όψεις οι οποίες σας επηρεάζουν τουλάχιστον μέχρι τις 12 Δεκεμβρίου, αυτό που συμβαίνει είναι να μπορείτε πάρα πολύ
άνετα, να το πω έτσι, να δρομολογήσετε θέματα πρακτικά, επαγγελματικά κλπ. Και τελικά θα νιώσετε καλά, γιατί η πολλή δουλειά που θα έχετε θα βλέπετε ότι αποδίδει κιόλας. Ο ανάδρομος τώρα Ερμής θα σας επηρεάζει από τις 13 Δεκεμβρίου και μετά, που η αλήθεια είναι μέχρι τις 23 Δεκεμβρίου θα σας επηρεάζει, 13 με 23, και η αλήθεια είναι ότι καλά θα κάνετε να προσέχετε λιγάκι, γιατί όταν ο Ερμής είναι ανάδρομος δεν θέλω να δημιουργήσετε θέματα στη δουλειά, γιατί μπορεί να υπάρξουν παρεξηγήσεις και κακή επικοινωνία, και επίσης θέλω ό,τι ήταν να ξεκινήσετε επαγγελματικά να το έχετε ήδη ξεκινήσει. Σας τα λέμε όλα πάρα πολύ έγκαιρα, εάν μπορείτε δηλαδή, αν κάνετε μια εκκίνηση, να την έχετε κάνει μέχρι τις 10 του μήνα. Τώρα, με τον ανάδρομο Ερμή 13 με 23, αυτό που μπορεί να γίνει είναι να επανέλθει ένα project το οποίο είτε δεν λειτουργήσε ή μια συνεργασία με άτομα τα οποία γνωρίζετε από το παρελθόν. Κάτι το οποίο μέχρι αυτή τη στιγμή εκκρεμεί, μπορεί να υλοποιηθεί με τον ανάδρομο Ερμή. Το τρίγωνο τώρα του ανάδρομου Ερμή με τον Δία στις 18 Δεκεμβρίου, εκεί γύρω στις 18, κάτι τέτοιο που σας είπα που μπορεί να φέρει ο ανάδρομος Ερμής το κάνει ακόμα πιο πιθανό. Με το πέρασμα του ηλίου στον εγώκερο συνεχίζετε να επικεντρώνεστε πάρα πολύ σε θέματα τα οποία σχετίζονται με τη δουλειά σας. Θα έλεγα δηλαδή ότι ο Δεκέμβρης είναι μήνας πολύ δουλειάς, ενώ η Πανσέλινος, η οποία θα πραγματοποιηθεί στις 27 Δεκεμβρίου και επηρεάζει το δεκαήμερό σας, θα σας κάνει να έχετε την ανάγκη να περάσετε τις γιορτές σας με πολύ δικούς σας ανθρώπους, σε προστατευμένο περιβάλλον, πιθανότατα στο σπίτι, με πάρα πολύ αγάπη, και γενικώς θα είστε σε μία διάθεση να ασχοληθείτε πολύ με τα του οίκου σας. Βέβαια δεν αποκλείεται να χρειαστεί να ασχοληθείτε και με την ακίνητη περιουσία σας. Το πέρασμα της Αφροδίτης στον Τοξότη από τις 29 Δεκεμβρίου σας θυμίζει ότι είναι περίοδος εορτών και μπαίνετε στη διαδικασία, να το πω έτσι, να ξεσαλώσετε, να διασκεδάσετε και να τα δώσετε όλα. Σας πιάνει μία εξωστρέφεια. Θεωρώ ότι ο καινούριος χρόνος θα σας βρει μέσα στις χαρές, στις πανηγύρια και γενικότερα στα φλερτ και στις απολαύσεις. Εκεί το τέλος του μήνα έχει και ένα πολύ αναζωογονητικό υλικό για τα αισθηματικά σας. Κριή του δευτέρου δεκαημέρου. Η αλήθεια είναι ότι ο ουρανός θα επηρεάζει το δεκαήμερό σας και ειδικά εσείς που έχετε γεννηθεί προς το τέλος του δεκαημέρου σας όλο τον μήνα, γι' αυτό θα ήθελα να προσέχετε λίγο πώς θα διαχειριστείτε τα οικονομικά σας. Η παρουσία του ουρανού μπορεί να εγκυμονεί κάποια έκτακτα έξοδα, να το πω έτσι. Σε γενικές γραμμές θα είστε σε αρκετά καλή φάση, θα έχετε αρκετά καλή διάθεση και αν δεν είναι τελείως αναιρετικός ο προσωπικός σας χάρτης, θα αισθάνεστε αρκετή ασφάλεια, κυρίως συναισθηματικού χαρακτήρα μέσα στο μήνα. Ωστόσο, η αντίθεση της Αφροδίτης και του ουρανού γύρω στις 20 Δεκεμβρίου, αυτό το οποίο εγκυμονεί είναι πιθανότατα μία τάση να νιώσετε ανασφάλεια, κυρίως εξαιτίας των οικονομικών, για τα οποία σας έχω προείπει πρέπει να προσέχετε, και καλό θα ήταν μέχρι εκείνη τη στιγμή, αν έχετε εκκρεμότητες, να το δείτε λίγο. Αναμένονται ήσυχες γιορτές, ευχάριστες γιορτές, και βέβαια αναμένετε να έχετε έναν Δεκέμβριο ο οποίος εν πάση περιπτώσει στο μόνο που θα σας είναι λίγο στερητικός είναι στο να αισθάνεστε σιγουριά και ασφάλεια για το οικονομικό σας μέλλον. Όμως μην πτωείστε, γιατί η δουλειά σας θα αποδώσει καρπούς και θα το δείτε αυτό στην καινούργια χρονιά. Κριή του τρίτου δεκαημέρου.
Η νέα σελήνη θα σας επηρεάσει πάρα πολύ εκεί στα μέσα του μήνα και καθορίζει γενικότερα το πρώτο 15ήμερο του μήνα. Είναι μια νέα σελήνη που θα γίνει σε ζώδιο ευνοϊκό για το δικό σας ευτυχώς, κάτι το οποίο το χρειάζεστε αυτό και πιστεύω ότι πρέπει όμως να το προσέχετε, το χρειάζεστε γιατί θέλετε να πάρετε ανάσες, χαράς κλπ. Όμως θα γίνετε πιο ευκολόπιστοι και πιο εξωστρεφείς. Καλά όλα μέχρι εδώ, αλλά επειδή οι όψεις της μας πονηρεύουν λίγο, θέλω να μην εμπιστεύεστε όποιον βρείτε μπροστά σας, θέλω να κρατάτε πάρα πολλές επιφυλάξεις, θέλω να προσέχετε λιγάκι πώς θα κινηθείτε, θέλω να μείνετε μακριά από τους κόλακες και θέλω να προσέχετε πάρα πολύ όταν οδηγείτε ή πρόκειται να ταξιδέψετε εκείνες τις μέρες, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν αποκλείεται κάτι να ξεχάσετε, κάποια φιριμάδα, γενικά εγκυμονεί ταλαιπωρίες. Σάββατο 23 Δεκεμβρίου ο Ερμής κινούμενος ανάδρομο θα περάσει στον τοξότη και μέχρι το τέλος του μήνα θα επηρεάζει το δεκαήμερό σας, φέρνοντας επιστροφές και όχι καταστροφές ανθρώπων οι οποίοι σας δίνουν χαρά. Μπορεί να είναι ερωτικές σχέσεις, μπορεί να είναι φίλοι από το παρελθόν, συμφοιτητές κλπ. Πάντως φέρνει τέτοιου είδους πράγματα και σας εξωθεί στο να κλείσετε τρύπες που εκκρεμούν ενδεχόμενα για μια πιστοποίηση, μια ξένη γλώσσα, κάτι που είχατε αφήσει στη μέση. Να ξέρετε ότι οι όψεις οι οποίες ακολουθούν με την Αφροδίτη από το Σκορπιό σας βάζουν σε μια διαδικασία να κάνετε εξομολογήσεις ή μπορεί να είναι το τέρι σας το οποίο εκεί στο τέλος της χρονιάς μπροστά στο τζάκι και με τα φωτάκια του δέντρου να θελήσει να σας πει πράγματα τα οποία ενδεχόμενα να αποτελέσουν εξομολογήσεις οι οποίες ωστόσο θα σας φέρουν πιο κοντά. Η συγκυρία η ίδια είναι πάρα πολύ καλή για να επιδιώξετε μια οικονομική, να σας το πω έτσι, κίνηση η οποία ενδεχόμενα θα αποδώσει καρπούς και δεν αποκλείεται να έχετε και ένα απρόβλεπτο έσοδο ή να αναγκαστείτε να κάνετε έναν διακανονισμό σε συνδυασμό και με τον ανάδρομο Ερμή για κάτι το οποίο υπάρχει από το παρελθόν και καλό είναι να κλείσει και να ησυχάσετε και να μπει σε μία ροή, σε έναν διακανονισμό. Αγαπημένοι μου κρύοι, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας, μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις, like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Ταύρη του πρώτου δεκαημέρου. Ξεκινάει ο μήνας μια χαρά για σας και θεωρώ ότι με τις όψεις Ερμή από τον εγώκερο και Κρόνου βρίσκεστε στο κατάλληλο σημείο την κατάλληλη στιγμή για να πάρετε την κατάλληλη πληροφορία ή να γνωρίσετε το σωστό άνθρωπο ο οποίος θα βοηθήσει στο να προωθήσετε τα σχέδιά σας και κυρίως μιλάω για τα επαγγελματικά. Παράλληλα με την Αφροδίτη να μπαίνει στο Σκορπιό στις 4 Δεκεμβρίου και να επηρεάζει το δεκαήμερό σας με το που θα μπει, με το τρίγωνό της με τον Κρόνο, πιστεύω ότι σας δίνει την ευκαιρία να σκεφτείτε πάρα πολύ σοβαρά για τις σχέσεις σας και να κάνετε το επόμενο βήμα. Δεν αποκλείεται για τους αδέσπαυτους αυτή η συγκυρία να φέρει κάτι καινούριο, όμως σίγουρα θα το φέρει σε εσάς που σκέφτεστε πολύ σοβαρά για τις σχέσεις σας ή που θα δείτε κάποιο άτομο και θα πείτε εδώ είμαστε. Θέλω να σας πω ότι οι όψεις που ακολουθούν είναι όψεις οι οποίες πραγματικά δημιουργούν μία πάρα πολύ καλή βάση για να προωθήσετε τα σχέδιά σας αισθηματικά και επαγγελματικά μέχρι τις 13 Δεκεμβρίου που ο Ερμής αρχίζει την ανάδρομη πορεία του και θα επηρεάζει το δεκαήμερό σας μέχρι τις 23 Δεκεμβρίου. Σε αυτή την περίπτωση να ξέρετε ότι ο Ερμής μπορεί να σας φέρει επανασυνδέσεις με φοιτητές, τέρια του παρελθόντος κλπ. Και γενικότερα τα άτομα με τα οποία θα επανασυνδεθείτε θα είναι άτομα τα οποία θα σας φέρουν χαρά.
Ένα πράγμα το οποίο θέλω να γνωρίζετε στην πορεία είναι ότι μεταξύ 18 και 22 Δεκεμβρίου θα έχετε πάρα πολλές ευκαιρίες για τέτοιου είδους χαρές και επανασυνδέσεις, και στις 22 περνάει και ο ήλιος στον εγώκερο, οπότε ο ήλιος από εκεί σας βάζει σε μια διαδικασία πιο ταξιδιάρικη, να το πω έτσι, ταξιδιάρικη διαδικασία, η οποία θα είναι σε όλες τις γιορτές. Μια ανάγκη να διασκεδάσετε, να ξαναβρεθείτε με ανθρώπους που είχατε καιρό να τους δείτε, με παρέες, να πάτε ένα ταξίδι. Σας προτείνω να πάτε ταξίδι, αν είναι έτσι, σε μέρη που είχατε ξαναπάει και τα ξέρετε και ξέρετε ότι θα περάσετε καλά, αλλά πάντα να προσέχετε, μην ταλαιπωρηθείτε, μην ξεχάσετε κάτι. Έρχεται η Πανσέλινος στις 27 Δεκεμβρίου και δημιουργεί ένα κλίμα για σας, θα το χαρακτήριζα έντονων συναισθημάτων, πολύ έντονων συναισθημάτων, αλλά πολύ αγαπησιάρικο, δίνοντάς σας και την ευκαιρία να κάνετε γνωριμίες ή να επανέλθουν γνωριμίες από το παρελθόν στη ζωή σας, ή ερωτικές ή επαγγελματικές. Γενικότερα δίνει έμφαση στις επαφές σας και στα συναισθήματά σας. 29 Δεκεμβρίου που η Αφροδίτη περνάει στον Τοξότη, αλλάζει το κλίμα για σας και συνεχίζει να είναι αυτό το κλίμα πιο ερωτικό, με περισσότερα πάθη, όμως πάλι δημιουργεί μια κατάσταση η οποία σας εξωθεί στο να υποστηρίξετε τις επιθυμίες σας. Ταύρη του δευτέρου δεκαημέρου. Σας επηρεάζει ο ουρανός, ο οποίος βρίσκεται στο ζώδιο και στο δεκαήμερό σας, κυρίως εσάς των τελευταίων μοιρών του δεκαημέρου σας, που έχετε γεννηθεί δηλαδή προς το τέλος του δεκαημέρου σας, ή έχετε πλανήτες, οροσκόπο, μεσουράνημα, γύρω στις 17 με 20 μοίρες του Ταύρου. Θέλω να ξέρετε ότι αυτό μπορεί να προκαλέσει πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή. Εδώ και καιρό πρέπει να το έχετε καταλάβει ότι ο ουρανός από εσάς ζητά μια μεγάλη αλλαγή, ζητά μια μεγάλη τομή στα πράγματα τα οποία σας αφορούν. Ελπίζω να μπορείτε να τον καταλάβετε, γιατί όσο πιο γρήγορα πάρετε την απόφαση ότι πρέπει να κάνετε κάποια αλλαγή, τόσο πιο γρήγορα τα πράγματα θα πάνε καλύτερα για σας. Ενώ την 5η 21 Δεκεμβρίου εκεί γύρω, η αντίθεση της Αφροδίτης και του ουρανού μπορεί να δημιουργήσει κάποια ρήγματα στις σχέσεις σας, κυρίως τις ερωτικές. Θέλω να προσέχετε πάρα πολύ να μην έχουμε προβλήματα χρονιάρες μέρες. Βέβαια, ως όλο το υπόλοιπο φάσμα, η αλήθεια είναι ότι όσοι δεν καυγαδίσετε, δεν τσακωθείτε, δεν δημιουργήσετε προβλήματα εκεί γύρω στις 19-20 και κρατήσετε μία ψύχρεμη στάση, μετά η Αφροδίτη υπόσχεται να δώσει πάρα πολλά του στο δεκαήμερό σας, θα σας επηρεάζει από το ζώδιο των σχέσεών σας μέχρι τις 29 του μήνα, και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό για να κάνετε καινούργιες γνωριμίες, να βγείτε με το τέρι σας, να περάσετε καλά, να επικεντρωθείτε στις σχέσεις σας, να πάρετε αποφάσεις για το μέλλον. Άρα λοιπόν καλό θα ήταν να μην αφήσετε την αντίθεση Αφροδίτης Ουρανού να δημιουργήσει το παραμικρό πλήγμα, με συγχωρείτε για το Σαρδάμ, στις σχέσεις σας. Ταύρη του τρίτου δεκαημέρου. Ταύρη του τρίτου δεκαημέρου, θεωρώ ότι με τη νέα σελήνη που θα πραγματοποιηθεί στον Τοξότη θα αναστατωθείτε λιγάκι, και θα αναστατωθείτε όχι μόνο γιατί οι όψεις της είναι κάπως, αλλά γιατί επηρεάζει ένα περιβάλλον το οποίο βγάζει στην επιφάνεια κατά κάποιον τρόπο προβληματισμούς, βγάζει στην επιφάνεια θέματα έτσι ψυχολογικά, είναι σαν να φέρνει στην επιφάνεια αποθυμένα, κυρίως από ανικανοποιητές επιθυμίες, και έτσι μέσα στο μήνα ένα παραπονάκι θα το έχετε. Ένα παράπονο το οποίο θα έρθει
το βαφκαλίσει λίγο ο Ερμής, ο οποίος μετά τις 23 Δεκεμβρίου κινούμενος ανάδρομα θα περάσει στον τοξότη, θέση από την οποία θα επηρεάσει το δεκαήμερό σας. Τι θα γίνει με τον ανάδρομο Ερμή? Θα συνεχίσει να αναμοχλεύει καταστάσεις, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να φέρει στη ζωή σας ακριβώς αυτούς που θα σας απαντήσουν στα ερωτήματα που δημιουργούνται και ενδεχόμενα να φέρει και σχέσεις πολύ προσωπικές του παρελθόντος που θα σας επιβεβαιώσουν και θα καλύψουν όλο αυτό το παράπονο που νιώθατε. Βέβαια, ο ανάδρομος Ερμής στον τοξότη σε συνδυασμό με αυτή την Πανσέλινο δεν αποκλείεται να φέρει στην επιφάνεια και ένα θέμα οικονομικό με τράπεζες, εφορία, ασφάλειες κλπ, το οποίο θα χρήζει της επιμέλειάς σας. Σημαντικό όμως για σας είναι ότι τα Χριστούγεννα ακριβώς θα έχετε το τρίγωνο της Αφροδίτης από το Σκορπιό με τον Ποσειδώνα και στη συνέχεια το εξάγωνο της Αφροδίτης με τον Πλούτονα, όψεις οι οποίες φαίνεται να δώσουν πολύ μεγάλο φως στα αισθηματικά σας, γιατί είναι όψεις οι οποίες διαχέουν εμπιστοσύνη, αγάπη, πάθος, εξομολογήσεις, ντεπροφούντις, έτσι από καρδιάς και πράγματα τα οποία τα θέλουμε όλα αυτά να τα βιώνουμε στη ζωή μας με το άτομο που αγαπάμε ή να τα βιώνουμε με κάποιο άτομο που θα γνωρίσουμε εάν είστε αδέσμευτοι. Αγαπημένοι μου Ταύροι, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας. Μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις, like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Δίδυμη του πρώτου δεκαημέρου, πρωτομηνιά, 1η Δεκεμβρίου, ο Ερμής περνάει στον εγώκερο και δίνει ένα εξάγωνο στον Κρόνο και όλη αυτή η συγκυρία σας βάζει σε μια διαδικασία να αγωνιάτε κυριολεκτικώς για τα οικονομικά και για τη δουλειά κλπ. Πιέζεστε πάρα πολύ από τον Κρόνο και η αλήθεια είναι ότι η τόση πίεση που δέχεστε, ειδικά εσείς των πρώτων ημερών, σας δημιουργεί ένα παράπονο. Επομένως τώρα που αρχίζουν να διαφαίνονται κάποιες λύσεις ανταμοιβή σας για τους κόπους σας, θεωρώ βεβαίως ότι θα είναι πάρα πολύ σημαντικές, πόσο μάλλον όταν περνάει και η Αφροδίτη στις 4 Δεκεμβρίου στο Σκορπιό, θέση από την οποία διευκολύνει πάρα πολύ την καθημερινή σας εργασία και ανοίγει παράθυρα στο να εξελίξετε ένα project. Στην πορεία γενικώς σας απασχολούν τα οικονομικά σας πάρα πολύ, που φαίνεται όμως ότι εκεί μέχρι τις 10-12 του μήνα να πηγαίνουν αρκετά καλά, γιατί οι όψεις είναι πάρα πολύ υποβοηθητικές. Τα πράγματα αρχίζουν και μαζεύονται λίγο με τον ανάδρομο Ερμή, ο οποίος ξεκινάει την ανάδρομη πορεία του 13 Δεκεμβρίου και επηρεάζει το δεκαήμερό σας από τον εγώκερο μέχρι τις 23. Σε αυτό το διάστημα μπορεί να επανέλθουν θέματα οικονομικά με τράπεζες, δημόσια ασφάλειες κλπ. Βέβαια ευχής έργων θα ήταν να ξαναέρθει στην επιφάνεια και ένα θέμα με επιδοτήσεις κλπ. Που δεν αποκλείεται, αλλά και γενικά εκεί σταματάει το κάνω καινούργια πράγματα και πλέον μαζεύεστε, γιατί ο κυβερνήτης σας Ερμής θα μπλοκάρει τα καινούργια πράγματα που κάνετε, εκτός εάν έχετε γενέθλιο ανάδρομο Ερμή, πράγμα το οποίο μπορείτε να το δείτε στον χάρτη σας. Θα λέει R δίπλα στον Ερμή, αν ακολουθήσετε το link που υπάρχει στα σχόλια για να πάρετε τον αστρολογικό σας χάρτη. Τη Δευτέρα 18 Δεκεμβρίου θα έχουμε το τρίγωνο του Ερμή και του Δία, ένα τρίγωνο με τον ανάδρομο Ερμή, το οποίο πραγματικά βοηθάει να δώσετε λύσεις και να υπογράψετε αν χρειαστεί διακανονισμούς κλπ. Με θέματα από το παρελθόν, όλα αυτά μέχρι τις 22 που περνάει και ο ήλιος στον εγώκερο και δίνει μεγάλη έμφαση και στα συναισθήματά σας. Εδώ λοιπόν θέλω να σας πω ότι από τις 22 Δεκεμβρίου και μετά και μέχρι το τέλος του μήνα, που θα
πραγματοποιηθεί στις 27 και η Πανσέλινο στον άξονα εγώκερου καρκίνου, αυτό το οποίο συμβαίνει είναι να αναμετρηθείτε λιγάκι με τα συναισθήματά σας, με τις ανάγκες και τις επιθυμίες σας, να δείτε λίγο αν είστε ασφαλείς και τι σας γεμίζει ασφάλεια, αν αυτό που έχετε αυτή τη στιγμή σας γεμίζει λιγάκι, και γενικώς αυτό το διάστημα μπορεί να λειτουργήσει σαν ένα συναισθηματικό λουτρό, να το πω έτσι, που θα επιφέρει την κάθαρση και θα σας κάνει πιο αποφασιστικούς για την επόμενη χρονιά. Το πέρασμα τώρα της Αφροδίτης στον τοξότη στις 29 Δεκεμβρίου είναι ότι πρέπει για να κλείσει ο χρόνος ευχάριστα, δεδομένου του γεγονότος ότι η Αφροδίτη θα σας επηρεάσει πολύ θετικά εννοείται, και θα νιώσετε πάρα πολύ δυνατοί, χαρούμενοι, καθώς εκεί στο τέλος του χρόνου επικεντρώνεστε στα ερωτικά σας, πάνε καλά οι σχέσεις σας, έχετε ανανεωτική διάθεση και φυσικά δεν αποκλείεται η αδέσμευτη να βρείτε και κάτι ευχάριστο για σας. Δίδυμοι του δευτέρου δεκαημέρου, προσέξτε πάρα πολύ το παρασκήνιο που υπάρχει σε βάρος σας, να μην τιναχτεί η μπάγκα σας στον αέρα, να μην υπάρξουν προβλήματα, να μην υπάρξει κάτι το οποίο θα σας στεναχωρήσει πάρα πολύ. Θέλω να είστε πολύ συγκεντρωμένοι σε ό,τι κάνετε και πολύ συγκεντρωμένοι και στον τρόπο που θα διαχειριστείτε και τα οικονομικά σας. Αλήθειες έρχονται στην επιφάνεια με τον ουρανό να επηρεάζει το δεκαήμερό σας από το 12ο ηλιακό σας σπίτι και συγκεκριμένα από το ζώδιο του Ταύρου, και αυτές οι αποκαλύψεις μπορεί να είναι καθοριστικής σημασίας για να σας υποδείξουν πού πρέπει να βάλετε ένα τέλος και τι είναι αυτό που πρέπει να παραμείνει στη ζωή σας. Αν υπάρχει κακιά συνήθεια που πρέπει να τελειώσει μέσα στο Δεκέμβριο. Προς τα τέλη του Δεκέμβρη, κοντά στις γιορτές, θέλω να προσέξετε λιγάκι και το πώς θα διαχειριστείτε θέματα που αφορούν την υγεία σας, θέματα τα οποία αφορούν την ευεξία σας, αλλά κυρίως και θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με τα οικονομικά σας και με τη δουλειά σας γενικότερα. Δίδυμοι του τρίτου δεκαημέρου, ξεκινάει το δεκαήμερό σας να επηρεάζεται με τη νέα σελήνη που θα πραγματοποιηθεί στο ζώδιο των σχέσεών σας στις 13 Δεκεμβρίου. Είναι μια δύσκολη νέα σελήνη για εσάς που μου επιβάλλει να σας πω μακριά από κόλακες. Όπου ακούτε πολλά κεράσια, κρατήστε μικρό καλάθι. Όπου ακούτε υπέρλαμπρες προσφορές, κρατήστε το πουγγί σας δεμένο καλά. Όπου ακούτε πολλά λόγια και κολακίες και λοιπά, κλείστε τα αυτιά σας. Γενικώς πρέπει να είστε πάρα πολύ λογικοί και μετρημένοι και πάντα να αναρωτιέστε γιατί μου παρουσιάζει κάποιος κάτι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα, να γίνετε αρκετά αναλυτικοί που έχετε και αυτό το χάρισμα έτσι κι αλλιώς. Θέλω να προσέχετε πάρα πολύ και το παρασκήνιο αλλά και την πιθανή επιθετικότητα και συναισθηματική υπερχείληση που φέρνει αυτή η νέα σελήνη σε εσάς. Θέλει λίγο προσοχή, θέλει λίγο σημάζεμα. Στην πορεία όμως τα πράγματα θα ηρεμήσουν αρκετά μέχρι που στις 23 Δεκεμβρίου ο Ερμής κινούμενος ανάδρομα θα περάσει στον τοξότη, επηρεάζοντας το δεκαήμερό σας και ανοίγει ο φάκελος επανασυνδέσεις. Ο Ερμής από το ζώδιο των σχέσεών σας φέρνει πολλές ευκαιρίες επανασύνδεσης, είτε είναι σε επίπεδο προσωπικό, πρώην εραστές και ερωμένες, είτε είναι και σε επίπεδο επαγγελματικό ή άλλων σχέσεων εν πάση περιπτώσει. Εδώ θέλω να σας πω ότι αν πραγματικά θέλετε να επιδιώξετε μία επανασύνδεση, μην διστάσετε να δημιουργήσετε τις συνθήκες μετά τις 23 Δεκεμβρίου και μέχρι το τέλος του μήνα. Σας εξυπηρετεί κιόλας, γιατί ένα χρόνια πολλά στις γιορτές δεν είναι κακό. Και βέβαια αυτό το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό εκείνη την εποχή να ξέρετε ότι είναι καλύτερα να μην βάλετε πάρα πολλά πράγματα για εκκίνηση, εκτός πια αν έχετε και ανάδρομο Ερμή στο ζώδιό σας.
στον γενέθλιο χάρτη σας, με συγχωρείτε. Τη Δευτέρα 25 Δεκεμβρίου οι όψεις που θα κάνει η Αφροδίτη, όπως και στο τέλος του μήνα 28 Δεκεμβρίου, είναι όψεις οι οποίες είναι υποβοηθητικές για την καθημερινή σας δουλειά, για το τι είναι αυτό που θέλετε να κάνετε, για μικρά project τα οποία ενδεχόμενα τρέχουν, γιατί δεν αποκλείεται να είναι βοηθητική η Αφροδίτη στο να βγάλετε κάποια παραπάνω χρήματα. Αγαπημένοι μου δίδυμοι, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας, μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις, like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Καρκίνη του πρώτου δεκαημέρου, πρωτομηνιά, ο Ερμής περνάει στον εγώ καιρό, στο ζώδιο των σχέσεών σας και σχηματίζει ένα εξάγωνο με τον Κρόνο, μία όψη η οποία είναι πάρα πολύ βοηθητική για τις συμφωνίες που θα κάνετε, για υπογραφές συμβολέων, για συμφωνίες, για συζητήσεις επαγγελματικού χαρακτήρα, αλλά και γενικότερα για επαφές, κυρίως εάν πρόκειται για θέματα πρακτικά, επαγγελματικά κλπ. 4 Δεκεμβρίου η Αφροδίτη θα βρίσκεται στο Σκορπιό και θα κάνει και αυτή ένα τρίγωνο με τον Κρόνο. Αυτή η συγκυρία είναι πολύ θετική για τα αισθηματικά σας. Ο Σκορπιός είναι το ζώδιο των ερώτων σας. Η Αφροδίτη με το τρίγωνο της με τον Κρόνο βοηθάει εσάς των πρώτων ημερών να πάρετε και σημαντικές αποφάσεις για τα αισθηματικά σας και να δείτε τα αισθηματικά σας όχι μόνο με το βλέμμα του συναισθήματος, αλλά και με το βλέμμα της λογικής λίγο και να πάρετε τις σωστές αποφάσεις. Γενικότερα λοιπόν τα πράγματα μέχρι τις 10 του μήνα 12 είναι πολύ ωραία, ευχάριστα, τρέχουν για σας και στον επαγγελματικό τομέα και στην προσωπική σας ζωή. Πιστεύω ότι είστε και σαν δεκαήμερο από τα πιο ευνοημένα ζώδια του Δεκέμβρη. Και από τις 13 Δεκεμβρίου ο Ερμής αρχίζει την ανάδρομη κίνησή του στον εγώ καιρό. Θα σας επηρεάζει μέχρι τις 23 Δεκεμβρίου, διάστημα στο οποίο ανοίγει το φάκελο επανασυνδέσεις. Έτσι και αλλιώς θα είναι στο ζώδιο των σχέσεών σας. Αν θέλετε να επιδιώξετε μία επανασύνδεση αυτό το δεκαήμερο, επιδιώξτε την. Μπορεί να φέρει και ερωτικές επανασυνδέσεις, αλλά και επαγγελματικές και γενικά με σοβαρούς ανθρώπους που είχατε συναντήσει στο παρελθόν και αποτελούσαν σοβαρές σχέσεις για εσάς. Γενικώς λοιπόν, ειδικά γύρω στις 18 του μήνα, οι επανασυνδέσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές και την Παρασκευή 22 Δεκεμβρίου μπαίνει και ο ήλιος στον εγώ καιρό, δημιουργώντας ένα περιβάλλον ακόμα πιο φωτεινό στο πεδίο των σχέσεών σας, τις φωτίζει και είναι και σχέσεις και συνεργασίες και επαγγελματικές και όλα τα καλά. 27 Δεκεμβρίου που έχουμε την Πανσέλινο, η οποία θα πραγματοποιηθεί στο ζώδιό σας, αυτή η Πανσέλινος από τη μια έχει μια υπερβολή, από την άλλη μια συγκράτηση, δηλαδή έχει ισορροπία, να το πω έτσι. Θεωρώ βέβαια ότι είναι μια Πανσέλινος η οποία θα σας κάνει ώρες να νιώθετε μια αμφιθυμία ή μια συναισθηματική υπερχείληση, μετά θα μαζεύετε. Το τελικό πρόσημό της είναι όμως ότι θα έρθετε τελικά πιο κοντά με τα άτομα τα οποία θέλετε εσείς και σας ενδιαφέρουν, ενώ στο τέλος του μήνα, 29 Δεκεμβρίου, η Αφροδίτη θα περάσει στον Τοξότη και θα αρχίσετε να σκέφτεστε πώς θα φέρετε κάτι καλύτερο και θετικότερο στον επαγγελματικό τομέα. Καρκίνη του δευτέρου δεκαημέρου. Με τον ουρανό να επηρεάζει το δεκαήμερό σας από τον Ταύρο, θεωρώ ότι το απρόβλεπτο γίνεται για σας αγαπητό. Γιατί γίνεται αγαπητό? Γιατί ξαφνικά και αναπάντεχα σας φέρνει φίλους από το παρελθόν, σας φέρνει φίλους καινούριους.
σας φέρνει σε επαφή με άτομα τα οποία μπορούν να σας υποκινήσουν, να το πω έτσι, να σας πούν τι να κάνετε, να σας προτείνουν, να σας ενθαρρύνουν, να σας οδηγήσουν σε αλλαγές, αυτές οι αλλαγές να είναι πάρα πολύ σημαντικές και πάρα πολύ υγιείς για εσάς, και γενικότερα σας βάζει και στη διαδικασία να είσαστε συνέχεια με φιλικά περιβάλλοντα, να περάσετε καλά, να διασκεδάσετε. Έτσι κι αλλιώς πώς θα το κάνουμε? Δηλαδή μιλάμε για ένα μήνα ο οποίος είναι γιορτινός, οπότε σας τον προτείνει. Θέλω μόνο να προσέχετε γύρω στις 21 Δεκεμβρίου, που η αντίθεση της Αφροδίτης και του Ουρανού επηρεάζει το δεκαήμερό σας και μπορεί να δημιουργήσει κάποιες εντάσεις με το άτομο που σας ενδιαφέρει ή με τους φίλους σας. Γι' αυτό μην αφήσετε ποτέ, ό,τι και να γίνει, κάποιο φιλικό σας πρόσωπο, όσο αγαπητό και όσο καλές προθέσεις και να έχει, να παρισφρήσει ανάμεσα σε εσάς και στο άτομο που σας ενδιαφέρει, γιατί αν υπάρξει μια παρεξήγηση θα γίνει επί 1000, και επίσης αν υπάρξει κάποια ένταση προσπαθήστε να την καταστήλετε. Μην αφήσετε τον εγωισμό και γενικά αυτή την προδιάθεσή σας να είστε χειριστικοί να πάρει τα γκέμια και να χάσετε τις ισορροπίες, γιατί ειλικρινά υπάρχει μεγάλος αντίποδας, μεγάλη διευκόλυνση να μην συμβεί τίποτα. Καρκίνη του τρίτου δεκαημέρου. Αυτό το οποίο είναι σημαντικό μέσα στο δεκαήμερό σας είναι αυτή η νέα σελήνη στον τοξότη που θα γίνει στα μέσα του μήνα, και είναι μια νέα σελήνη η οποία χρειάζεται λίγο την προσοχή σας, γιατί επειδή επηρεάζει το περιβάλλον της καθημερινότητάς σας, μπορεί να χάνετε πάρα πολύ ενέργεια, να κουράζεστε πολύ στη δουλειά, να αισθάνεστε ότι σας εκμεταλλεύονται, να έχετε μια δυσφορία και να νιώθετε ότι κάτι ψυχανεμίζεστε στην ατμόσφαιρα, αλλά δεν καταλαβαίνετε τι ακριβώς σας φταίει, να το πω και έτσι. Ένα πράγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό με αυτή τη νέα σελήνη είναι να προσπαθήσετε λιγάκι να μην αντιμετωπίζετε τα πράγματα με τόση μεγάλη συναισθηματική διάχυση μέσα στη δουλειά, γιατί αν δώσετε πάρα πολύ συναίσθημα στη δουλειά, τότε μπορεί να βγείτε χαμένοι, διότι οι άλλοι μπορεί να το εκμεταλλευτούν, οπότε θέλω να το προσέχετε. Επίσης θέλω να προσέχετε λίγο παραπάνω την υγεία σας εκεί στα μέσα του μήνα, γιατί είστε πιο ευάλωτοι σε εμπείρετες αδιαθεσίες, ιώσεις κλπ. Το Σάββατο 23 Δεκεμβρίου ο Ερμής κινούμενος ανάδρομα θα περάσει στο ζώδιο των σχέσεών σας, θα βγει από το ζώδιο των σχέσεών σας και θα περάσει στον τοξότη. Οπότε μπορεί να επαναφέρει ένα θέμα επαγγελματικό στην επιφάνεια. Γίνεται πάρα πολύ δύσκολος για να κάνετε ένα νέο επαγγελματικό ξεκίνημα. Μπορεί να φέρει κάποιες καθυστερήσεις, αναβολές στα ραντεβού σας, ανατροπές κλπ. Προσπαθήστε λοιπόν να μην έχετε ένα βεβαρημένο πρόγραμμα, άλλωστε μιλάμε για μέσα στις γιορτές, οπότε κάπου πρέπει να είναι πιο χαλαρά τα πράγματα, και να επιβεβαιώνετε τα ραντεβού σας. Επίσης προσπαθήστε να είστε πάρα πολύ συνεπείς στις καταληκτικές ημερομηνίες, όταν υπόσχεστε ότι κάτι θα παραδοθεί, να έχετε φροντίσει, να έχετε υπολογίσει και τις καθυστερήσεις και τα απρόβλεπτα. Θέλω να σας πω ότι τα τρίγωνα και τα εξάγωνα που σχηματίζει η Αφροδίτη από τα Χριστούγεννα και μετά είναι πάρα πολύ καλά για εσάς, γιατί δίνουν μεγάλη έμφαση στον αισθηματικό τομέα και σας βοηθούν να κάνετε πολύ έτσι συναισθηματικές, ρομαντικές, όμορφες προσεγγίσεις με το άτομο που σας ενδιαφέρει, και βέβαια είναι πάρα πολύ καλά όλα αυτά, όχι μόνο για τους δεσμευμένους αλλά και για τους αδέσμευτους, που τότε δεν αποκλείεται να βρείτε ένα άτομο το οποίο να σας κρατήσει το χέρι. Αγαπημένοι μου καρκίνοι, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας, μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις, like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540, και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Λέοντες του πρώτου δεκαημέρου,
Ο Ερμής περνάει στον εγώκερο την πρωτομηνιά, 1η Δεκεμβρίου, και με τις όψεις που δημιουργεί σας βάζει στα δύσκολα, καθώς φαίνεται ότι φέρνει αρκετή δουλειά αλλά και αποτέλεσμα στη δουλειά σας, ενώ από τις 4 Δεκεμβρίου που η Αφροδίτη περνάει στο Σκορπιό σας πιάνει μια τρέλα με το σπίτι. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν έχετε στολίσει, αν δεν έχετε μπει σε χριστουγεννιάτικους ρυθμούς, σίγουρα αυτή η Αφροδίτη θα σας βάλει και σε χριστουγεννιάτικους ρυθμούς και σε μια διαδικασία να ασχοληθείτε με την ακίνητη περιουσία σας επωφελώς, αλλά και είναι βοηθητική για να φροντίσετε την οικογένειά σας και να επιλυθεί και ένα οικογενειακό πρόβλημα που πιθανώς να υπήρχε. Γενικώς μέχρι τις 10-12 Δεκεμβρίου τα πράγματα κυλούν πάρα πολύ ομαλά στη δουλειά σας, ωστόσο όμως ο Ερμής αρχίζει την ανάδρομη πορεία του στις 13, μέχρι τις 23 θα επηρεάζει από τον εγώκερο το ζώδιό σας και θα φέρνει ανατροπές στην καθημερινότητά σας, αναβολές, καθυστερήσεις στα ραντεβού, για να μην σπάσουν λίγο τα νεύρα σας και να μην αδικηθείτε δουλεύοντας χωρίς αποτέλεσμα, να επιβεβαιώνετε τα ραντεβού σας, να αφήνετε λίγο χρόνο στο χρονοδιάγραμμά σας για να μην υπάρχουν καθυστερήσεις, να γίνονται τα πράγματα τέλος πάντων όσο το δυνατόν πιο εύκολα. Κάντε τη ζωή σας όσο γίνεται πιο εύκολη. Με τον ανάδρομο Ερμή μπορεί κάποιο project που εκκρεμεί από το παρελθόν ή κάτι τέτοιο να έρθει και πάλι στην επιφάνεια. Θέλω να ξέρετε ότι στην περίπτωση που θέλετε να επανεκκινήσετε κάτι, γύρω στις 18 του μήνα είναι η καλύτερη στιγμή. Στις 22 περνάει και ο ήλιος στον εγώκερο και σίγουρα σας βάζει να ασχοληθείτε με τις δουλειές σας ακόμα περισσότερο, ενώ η Πανσέλινος που θα γίνει στις 27 σας βάζει σε μια διαδικασία να εστιάσετε την προσοχή σας στην υγεία σας, στην ευεξία σας, στην ξεκούρασή σας ενίοτε, αλλά και από την άλλη πλευρά σκαλίζει τα της δουλειάς. Η αλήθεια είναι ότι εκείνο το διάστημα θέλω λίγο να προσέχετε για να μην κάνετε απίστευτες υπερβολές στο φαγητό, αν και μέσα στις γιορτές κάνουμε όλοι. Το πέρασμα της Αφροδίτης στον Τοξότη από τις 29 Δεκεμβρίου αλλάζει το σκηνικό και σας βάζει σε μια διαδικασία εκεί στις τελευταίες στιγμές του χρόνου να εστιάσετε την προσοχή σας στα ερωτικά σας, καθώς δίνει ανανεωτικό μοτίβο, ανανεωτικό αέρα για τους δεσμευμένους και βέβαια αφήνει πολλές υπόνοιες για καινούρια φλερτ στους αδέσμευτους. Λέοντες του δευτέρου δεκαημέρου, ο ουρανός σας επηρεάζει από τον Ταύρο, ζητώντας επιτακτικά να κάνετε αλλαγές και να στρέψετε την προσοχή σας σε τελείως άλλα μοτίβα δράσης, ενώ δεν αποκλείεται να σας εξωθήσει στο να κάνετε τη λεγόμενη στροφή στην καριέρα σας, αλλά να το εννοείτε κιόλας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβετε ότι όσο περισσότερο είστε διατεθειμένοι να ξεβολευτείτε και να πάρετε τα ρίσκα σας, τόσο πιο πολύ αποδοτικός θα είναι αυτός ο ουρανός, τόσο πιο πολύ θα σας αποκαλύψει πράγματα τα οποία θα έρθουν και σαν ευκαιρίες. Θέλω να ξέρετε ότι αν υπάρχει παρασκήνιο στη δουλειά σας ή οτιδήποτε θα μπορούσε να λειτουργεί σε βάρος σας, ο ουρανός θα το αποκαλύψει. Κάπου εκεί προς τα τελευταίο δεκαήμερο του μήνα θέλω λίγο να προσέχετε, γιατί μπορεί να υπάρξουν κάποια προβλήματα στο σπίτι, θα υπάρχει ένα έτσι κλίμα ευθυξίας και μπορεί αυτό να προκαλέσει εντάσεις που πρέπει να αποφευχθούν χρονιάρες μέρες. Λέοντες του τρίτου δεκαημέρου, η νέα σελήνη που θα πραγματοποιηθεί στα μέσα του μήνα στον Τοξότη και συγκεκριμένα στις 13 Δεκεμβρίου γίνεται στο ζώδιο των ερώτων σας και μολονότι είναι δύσκολη, εσάς θα σας ξυπνήσει πάθη, έρωτες, συναισθήματα, ρομαντισμό κλπ. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις σχέσεις που αυτή τη στιγμή λειτουργούν σε ένα ωραίο μοτίβο, να ξέρετε ότι ακόμα κι αν δημιουργηθούν κάποιες εντάσεις θα αμβληθούν. Σε ό,τι αφορά στις καινούργιες σας γνωριμίες θέλω να προσέχετε πάρα πολύ, γιατί μπορεί να διακατέχεστε από ενθουσιασμό και αυτός ο ενθουσιασμός να γίνει η αφορμή να
αξιολογήσετε, να το πω έτσι, ένα τέρι, να υπερβάλλετε, να το δείτε με τα μάτια της ψυχής όπως θα θέλατε να είναι και όχι όπως στην πραγματικότητα είναι, να αυταπατηθείτε, να ξαπατηθείτε κιόλας αν είναι κάποιο κολακευτικό άτομο και μετά να πέσετε από τον 7ο ουρανό. Γι' αυτό αν κάνετε μια γνωριμία ερωτική, κρατήστε κάποιες επιφυλάξεις για να δούμε αν πραγματικά αξίζει τον κόπο. Από τις 23 Δεκεμβρίου ο Ερμής κινούμενος ανάδρομα θα είναι στο ζώδιο των Ερώτωσα στον Τοξότη και υπόσχεται ότι είναι καλή περίοδος για επανασυνδέσεις ερωτικού χαρακτήρα. Συνεπώς, αν σκέφτεστε να βάλετε σε εφαρμογή κάποιο σχέδιο επανασύνδεσης, εκεί θα είναι η ευκαιρία σας. Στο τέλος του μήνα οι όψεις της Αφροδίτης σας κάνουν λίγο πιο ευσυγκίνητους και εστιασμένους πιο πολύ στην οικογένειά σας, σας κάνουν να νιώθετε ότι έχετε την ανάγκη, την πραγματική ζεστασιά, την οποία μόνο η οικογένεια μπορεί να προσφέρει. Αγαπημένοι μου λέοντες, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας, μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις, like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Παρθένη του πρώτου δεκαημέρου. Μπαίνει στον ζώδιο των Ερώτωσα ο Ερμής Παρασκευή 1 Δεκεμβρίου και με το εξάγωνο που σχηματίζει με τον Κρόνο είναι μια καλή αστρολογική συγκυρία για να πάρετε σοβαρές αποφάσεις για το μέλλον σας, για να σκεφτείτε τι θα κάνετε στον ερωτικό τομέα και πώς θα προωθήσετε δημιουργικά επαγγελματικά σχέδια. Είναι πάρα πολύ καλή όψη αυτή για σας, αξιοποιήστε την οπωσδήποτε, γιατί εκεί στην αρχή του μήνα και με το πέρασμα της Αφροδίτης στο Σκορπιό από 4 Δεκεμβρίου και με τις όψεις που υπάρχουν, ιδιαίτερα μέχρι τις 8-10 του μήνα, είναι πολύ καλή περίοδος για να κάνετε κάποια καινούργια ξεκινήματα, να προωθήσετε τη δουλειά σας, να βάλετε βάσεις για τις επόμενες ημέρες και γενικά να κάνετε ό,τι είναι σημαντικό, τα σημαντικά ραντεβού σας. Και αυτό γιατί ο κυβερνήτης σας Ερμής από τις 13 του μήνα θα είναι ανάδρομος στον εγώκερο, επηρεάζοντας με την ανάδρομη κίνησή του το ζώδιό σας μέχρι τις 23 και το δεκαήμερό σας μέχρι τις 23 του μήνα. Τι μπορεί να φέρει ο Ερμής από τον εγώκερο? Για σας επανασυνδέσεις ερωτικού χαρακτήρα. Τι δεν μπορεί να κάνει? Να σας αφήσει να κυλήσουν όλα ήρεμα, γιατί θα φέρνει ανατροπές. Έτσι λοιπόν καλό θα ήταν να έχετε προετοιμαστεί κατάλληλα και βέβαια αν θέλετε να αξιοποιήσετε την ανάδρομη κίνηση του Ερμή προς όφελός σας για τα ερωτικά σας, οι μέρες 16, 17, 18, 19, 20 είναι οι καλύτερες. Θέλω να ξέρετε ότι μπαίνοντας και ο ήλιος στον εγώκερο στις 22 Δεκεμβρίου θα δώσει μία φλόγα στο τελευταίο δεκαήμερο του μήνα, καθώς αφυπνίζει, να το πω έτσι, φωτίζει τα ερωτικά σας, ενώ η Πανσέλινος που θα γίνει στον Καρκίνο στις 27 Δεκεμβρίου είναι μία Πανσέλινος η οποία σας ενισχύει συναισθηματικά, ας το πω έτσι, σας κάνει να νιώθετε πιο βαθιά συναισθήματα, ανοίγει την καρδιά σας και υπόσχεται εξομολογήσεις πολλές με το τέρι σας, αλλά και πολλές επιτυχίες. 29 Δεκεμβρίου περνάει η Αφροδίτη στον Τοξότη και σας βάζει στη διαδικασία να εστιάσετε την προσοχή σας στα θέματα τα οικογενειακά και να περάσετε ωραίες στιγμές με την οικογένειά σας, ενώ δεν αποκλείει καθόλου και επαγγελματικές ευκαιρίες. Παρθένη του δευτέρου δεκαημέρου. Ο ουρανός από τον Ταύρο επηρεάζει το δεκαήμερό σας και ειδικά εσάς που έχετε γεννηθεί προς το τέλος του δευτέρου δεκαημέρου. Η επίδρασή του απέναντί σας είναι καταλυτική, γιατί μπορεί να φέρνει ξαφνική τύχη, ξαφνικές αλλαγές για τις οποίες ακόμα και αν αρχικά σοκαριστείτε, αργότερα θα ευλογείτε την τύχη σας που έτυχε να γίνουν αυτές οι αλλαγές. Ξαφνικά γεγονότα τα οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα, ευκαιρίες για ταξίδια, ευκαιρίες για επαφές με το εξωτερικό, είτε για δουλειές είτε για σπουδές,
ευκαιρίες και συναντήσεις με άτομα τα οποία θα σας διασκεδάσουν και ενδεχόμενα γνωριμίες οι οποίες θα σας βοηθήσουν να αλλάξετε κοσμοθεωρία, θα σας βοηθήσουν να δείτε τα πράγματα με μία άλλη εντελώς ενδιαφέρουσα οπτική γωνία, να το πω έτσι, και θεωρώ ότι τα πράγματα θα είναι αρκετά σημαντικά για εσάς, θα το χαρείτε ιδιαίτερα με αυτόν τον ουρανό. Αυτό που θέλω επίσης να σας επισημάνω είναι ότι προς τα μέσα του μήνα και γενικά το τελευταίο δεκαήμερο δεν αποκλείονται καθόλου και οι καινούριες γνωριμίες οι ερωτικές που μπορεί να προκύψουν από μία σύγκρουση, αλλά τελικά το αποτέλεσμα θα είναι πάρα πολύ καλό. Επίσης και ανανεωτικές καταστάσεις για τους δεσμευμένους που μετά από ένα καυγαδάκι μπορεί τα πράγματα να γίνουν πολύ wow. Παρθένη του τρίτου δεκαημέρου. Η νέα σελήνη στον τοξότη σας επηρεάζει άμεσα και θεωρώ ότι πρέπει να την προσέχετε πάρα πολύ. Είναι μια δύσκολη νέα σελήνη και καλό θα ήταν να φυλάτε τα νότα σας, κυρίως από τους κόλακες οι οποίοι θα μπορούσαν να βάλουν φωτιά στο σπίτι σας, να προσέχετε λιγάκι εξαπατήσεις, λόγια φίλων και καλά, λόγια ανθρώπων, να προσέχετε στο περιβάλλον το επαγγελματικό σας, μην μπαίνετε σε πηγαδάκια, μην μπαίνετε σε κουτσομπολιά, μην αφήνετε κανένα να δημιουργήσει θέματα, τα πράγματα είναι λίγο περίεργα, προσέξτε πάρα πολύ. Από την άλλη πλευρά, από τις 23 Δεκεμβρίου ο Ερμής κινούμενος ανάδρομα περνάει στο περιβάλλον του τοξότη. Εκεί θέλει λίγο προσοχή γιατί θα φέρει αρκετά μεγάλη αναστάτωση, μπορεί να φέρει μία ανακατοσούρα, παρεξηγήσεις, ευθυξία μέσα στο σπίτι. Δεν είναι καλή εποχή για να ασχοληθείτε με θέματα ακίνητης περιουσίας και επιπλέον αυτό το οποίο θεωρώ σημαντικό είναι ότι μπορεί να φέρει πολλές ανατροπές και στη δουλειά σας. Από την άλλη πλευρά, αν είχατε μία σχέση συγκατοίκησης, μπορεί να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για μία επανασύνδεση τέτοιας μορφής ή να σας πιάσει η νοσταλγία για το πατρικό σας και να βρεθείτε στις αγκαλιές της μαμάς. Στο τέλος του μήνα οι όψεις που έχετε εκεί στα Χριστούγεννα και μετά είναι πάρα πολύ καλές, θα τις έλεγα γιορτινές και πάρα πολύ συναισθηματικές. Αξιοποιήστε τις γιατί πρέπει να έρθει η καρδούλα σας στη θέση της και να περάσετε καλά όπως σας αξίζει με φίλους, γνωστούς, αδέλφια, ξαδέλφια, γονείς κλπ. Αλλά και γενικώς να διασκεδάσετε λίγο παραπάνω. Παρθένη μου, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας, μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις, like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Ζυγή του πρώτου δεκαημέρου. Καταρχάς φαίνεται ότι ο Δεκέμβριος ξεκινάει με πολλή δουλειά, μιας και ο Ερμής περνάει στον εγώκερο και από αυτή τη θέση και με το εξάγωνό του με τον χρόνο σας βάζει στη σκέψη να βρείτε λύσεις πρακτικές. Λύσεις πρακτικές που αφορούν το σπίτι, την ακίνητη περιουσία σας αλλά και τα επαγγελματικά σας και είναι αρκετά βοηθητικός. Επίσης η Αφροδίτη που περνάει στο Σκορπιό δείχνει ότι όλο αυτό το εγχείρημα θα αποδώσει οικονομικά και με τις όψεις που δημιουργεί φέρνει κάποια σταθερότητα στα οικονομικά σας, μια σταθερότητα που η αλήθεια είναι την έχετε πάρα πολύ ανάγκη για να νιώσετε ασφαλείς. Έτσι λοιπόν οι πρώτες μέρες του μήνα είναι καλές για να κινήσετε πράγματα, να δείτε πώς θα αυξήσετε τη ρευστότητά σας, να κάνετε τις πρέπουσες κινήσεις και τα ραντεβού που χρειάζεστε, γιατί από τις 13 Δεκεμβρίου μέχρι τις 23 Δεκεμβρίου που ο Ερμής θα είναι ανάδρομος στον εγώκερο, πιθανότατα φέρει εμπόδια, ανατροπές, αναβολές, καθυστερήσεις στα ραντεβού σας και βέβαια είναι μια περίοδος στην οποία γίνεται πιο εύθικτη η κατάσταση και το κλίμα στην οικογένεια είναι λίγο τσιτωμένο, οπότε πρέπει να προσέχετε να μην υπάρχουν και μέσα στο σπίτι ξεσπάσματα. Από την άλλη πλευρά βέβαια με αυτόν τον ανάδρομο Ερμή, εάν υπήρχε κάποια σχέση συγκατοίκησης δεν αποκλείεται να υπάρχει μια επανασύνδεση. Εδώ θέλω να πω ότι αν θέλετε εσείς να επιδιώξετε κάτι τέτοιο, οι μέρες γύρω στις 18 Δεκεμβρίου είναι οι καλύτερες.
Παρασκευή 22 Δεκεμβρίου περνάει και ο ήλιος στον εγώ καιρό. Γενικά θα έχετε μία διάθεση και σπιτόγατοι να είστε από τη μια ή να καλείτε και ανθρώπους στο σπίτι σας, να στολίσετε το σπίτι σας. Ενώ η Πανσέλινος που θα πραγματοποιηθεί στις 27 Δεκεμβρίου στον Καρκίνο θα φέρει αρκετή ένταση, κυκλοθυμία, θα είσαστε λίγο νευρικοί, σαν να μην σας χωράει ο τόπος, θα υπάρχει αυτή η κατάσταση. Όμως από την άλλη πλευρά νομίζω ότι εάν καταφεύγετε στους κόλπους της οικογένειας θα αμβλύνονται οι όποιες εντάσεις σας και η κυκλοθυμία σας. Πολύ ευχάριστη πλανητική μετακίνηση για σας είναι το πέρασμα της Αφροδίτης στον Τοξότη από τις 29 Δεκεμβρίου, ένα πέρασμα το οποίο είναι πολύ θετικό, καθώς σας προσφέρει κοινωνική ζωή, έντονη διασκέδαση, επαφές, αποφασιστικότητα περισσότερη, αλλά κυρίως η προσοχή σας θα στραφεί στα ερωτικά, στα φλερτ, στις επαφές και γενικότερα σε μια σίγουρα πιο ευχάριστη κοινωνική ζωή. Ζυγή του δευτέρου δεκαημέρου. Ο ουρανός από εκεί που βρίσκεται σας φέρνει κάποια αναστάτωση σε θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με κληρονομικά, με ασφάλειες οικονομικά που σχετίζονται με ασφάλειες, εφορία, τράπεζες κλπ. Οπότε αν υπάρχουν δάνεια κλπ. Καλό θα είναι να προσέξετε, γιατί ίσως χρειάζεται να επιμεληθείτε ή να γίνει κάποιος διακανονισμός. Επίσης εκείνο το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζετε είναι ότι αυτή η συγκυρία λειτουργεί και λίγο σαν μία βόμβα ψυχολογική, η οποία φέρνει στην επιφάνεια παράπονα, δυσκολίες, στεναχώριες κλπ. Με ένα και σκοπό να αφυπνίσει κατά κάποιον τρόπο τη συνείδησή σας και να τακτοποιήσετε μέσα σας όλα αυτά που σας ταλανίζουν και σας κάνουν να αισθάνεστε άσχημα. Ένα πράγμα το οποίο θέλω να σας πω είναι να προσέχετε, γιατί μετά στο δεύτερο 15ήμερο μπορεί να προκύψουν και έκτακτα έξοδα και πρέπει να είστε λίγο έτοιμοι για να τα αντιμετωπίσετε. Εκεί που μπορείτε να στηριχθείτε όμως περισσότερο είναι στην ασφάλεια που σας προσφέρουν τα αισθηματικά σας. Ζυγή του τρίτου δεκαημέρου. Η νέα σελήνη στον Τοξότη είναι σε ένα ζώδιο το οποίο σας ταιριάζει, επηρεάζει το μήνα σας, όμως είναι λίγο δύσκολη. Έτσι λοιπόν θα ήθελα πάρα πολύ, επειδή θα σας βγάλει από το σπίτι πολύ, θα κάνετε πάρα πολλές επαφές, θα γίνουν πάρα πολλά ραντεβού, θα διασκεδάσετε κλπ. Σως. Μην εμπλακείτε και εμπιστευτείτε άτομα τα οποία δεν γνωρίζετε καλά, για τα οποία δεν βάζετε το χέρι σας στη φωτιά. Αγαπημένοι μου ζυγοί του τρίτου δεκαημέρου, μερικές φορές ακόμα και αν βάζουμε το χέρι μας στη φωτιά, γίνονται τα πράγματα με έναν τέτοιο τρόπο που εν τέλει μας στεναχωρεί πολύ, γιατί οι άνθρωποι δυστυχώς πολλές φορές δεν είναι αυτό που περιμένουμε. Έτσι λοιπόν θέλω να είστε πολύ προσεκτικοί, γιατί ίσως βρεθείτε εκτεθειμένοι, ίσως πράγματα τα οποία έχετε πει να περάσουν από στόμα σε στόμα με έναν πάρα πολύ άσχημο τρόπο και αυτό να σας δημιουργήσει στεναχώρια. Προσέξτε το παρασκήνιο, προσέξτε τους κόλακες, μείνετε μακριά τους. Όμως και εσείς οι ίδιοι προσέξτε να μην κάνετε κάποιο λάθος και πληγώσετε κάποιον άνθρωπο, γιατί και αυτό θα το βρείτε μπροστά σας. Ο Ερμής κινούμενος ανάδρομα θα περάσει στις 23 Δεκεμβρίου στον Τοξότη, θέση από την οποία θα σας κάνει επανασυνδέσεις με άτομα τα οποία πλαισιώνουν τη ζωή σας. Επανασυνδέσεις με άτομα τα οποία είχατε συναντήσει στο παρελθόν και είχαν πλαισιώσει τη ζωή σας με έναν τρόπο ευχάριστο για σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το καταλάβετε. Και βέβαια δεν αποκλείονται καθόλου και οι ερωτικές επανασυνδέσεις. Στο τέλος του μήνα, αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό να θυμάστε είναι ότι θα είστε πιο συναισθηματικοί, λίγο πιο εσωστρεφείς πιθανότατα, αλλά θα αποζητάτε την αγκαλιά, τη στοργική του ενός και μοναδικού ατόμου ή των ανθρώπων της οικογένειας, τις ασφαλείς επιλογές πάνω στις οποίες μπορείτε να εναποθέσετε τα συναισθήματά σας και να νιώσετε καλά. Ζυγή μου, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας. Μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις. Like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας, στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529.
Σκορπιοί του πρώτου δεκαημέρου. Θεωρώ ότι τα πράγματα επιτέλους είναι αρκετά καλά για σας, ηρεμείτε ιδιαίτερα μετά την έκλειψη που έγινε στο τέλος του Οκτώβρη, καθώς Παρασκευή 1 Δεκεμβρίου ο Ερμής περνάει στον εγώκερο και τα πράγματα θα είναι αρκετά ευχάριστα για σας με τις όψεις που κάνει, ενώ το ακόμα καλύτερο για σας είναι ότι τη Δευτέρα 4 Δεκεμβρίου θα περάσει η Αφροδίτη στο ζώδιό σας και φυσικά αυτό θα δώσει μία λάμψη, μία γκλαμουριά και θα σας βοηθήσει πάρα πολύ πρώτον στο να πάρετε πολύ σοβαρές αποφάσεις για τα αισθηματικά σας με το τρίγωνο που κάνει, με το που θα περάσει με τον Κρόνο. Είναι πάρα πολύ ευνοϊκό για σας, αλλά σας επιτρέπει να δείτε με πρακτικότητα τα πράγματα και να δείτε και πώς θα αυξήσετε τα έσοδά σας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβετε και να βρείτε μεθόδους να αυξήσετε κάπως τα έσοδά σας και να ισορροπήσουν τα πράγματα. Να θυμάστε ότι στις 13 Δεκεμβρίου ο Ερμής αρχίζει την ανάδρομη πορεία του, οπότε όσο πιο νωρίς μπορείτε να είσαστε κατάλληλα προετοιμασμένοι, να έχετε κάνει τα ξεκινήματά σας, να έχετε βάλει τα θεμέλια σας, να έχετε πάρει τις αποφάσεις σας, είτε αφορά στα ερωτικά σας, είτε ακόμα και στα οικονομικά σας, τόσο καλύτερα θα είναι τα πράγματα, γιατί μετά έρχεται και η σύγχυση του ανάδρομου Ερμή, αλλά ο συγκεκριμένος ανάδρομος Ερμής είναι πάρα πολύ καλός για επανασυνδέσεις. Θεωρώ λοιπόν ότι θα σας βοηθήσει πάρα πολύ να κάνετε επανασυνδέσεις, να βρείτε ισορροπίες, να είναι τα πράγματα καλά και να σας επιτρέπει εν πάση περιπτώσει να προχωρήσετε ακάθεκτοι στο να βρείτε ξανά, να το πω έτσι, και το τέρι που ενδεχόμενα το περιμένετε. Αν θέλετε να επιδιώξετε λοιπόν κάποια επανασύνδεση στον αισθηματικό τομέα, να ξέρετε ότι γύρω στις 18 Δεκεμβρίου τα πράγματα θα είναι αρκετά καλά. Όταν ο ήλιος περάσει στον εγώκερο από τις 22 Δεκεμβρίου, φαίνεται ότι θα είστε ακόμα πιο ανοιχτοί συναισθηματικά και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ενώ η Πανσέλινος που θα γίνει στις 27 Δεκεμβρίου είναι μία Πανσέλινος η οποία είναι διάχυτη από συναισθήματα, θα πραγματοποιηθεί στον Καρκίνο, έχει πολύ συναίσθημα από το οποίο συνοδεύεται και είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί θα σας βάλει στη διαδικασία να βγείτε έξω, να διασκεδάσετε, να χαρείτε, να γλεντήσετε, να βρείτε παρέες, να κινηθείτε. Σας βγάζει από την εσωστρέφεια, σας βγάζει από την κατήφια που είχατε τους προηγούμενους μήνες και σας δίνει πάρα πολύ μεγάλη χαρά, ενώ δεν αποκλείεται εκείνες τις μέρες να οργανώσετε και ένα ταξίδι το οποίο πραγματικά θα σας ισορροπήσει. Το πέρασμα της Αφροδίτης στον τοξότη στις 29 Δεκεμβρίου δείχνει ότι εκείνες οι τελευταίες 2 μέρες του χρόνου θα είναι πάρα πολύ καλές για σας, γιατί θα νιώσετε ασφάλεια η οποία θα έρχεται και από τα οικονομικά αλλά κυρίως από τα αισθηματικά σας. Σκορπιοί του δευτέρου δεκαημέρου, εσείς που έχετε γεννηθεί στο τέλος του δευτέρου δεκαημέρου ή έχετε πλανήτες, μεσουράνημα, οροσκόπο μεταξύ 17 και 20 μοίρες, να ξέρετε ότι είστε πιο ευάλωτοι από τον ουρανό, ο οποίος επηρεάζει το δεκαήμερό σας. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να θυμάστε ότι ο ουρανός βρίσκεται απέναντί σας. Τα έχω πει πάρα πολλές φορές αυτά τα πράγματα, δεν κουράζομαι να σας συμβουλεύω όμως και θα συνεχίσω να σας τα λέω. Ο ουρανός θέλει αλλαγές. Ο ουρανός αποκαλύπτει τις αλήθειες των σχέσεών σας, σας τις δείχνει έτσι, φάτσα κάρτα που λέμε, και σας ζητάει να βγάλετε από τη ζωή σας τα άτομα που είναι τοξικά και αντιθέτως να βάλετε στη ζωή σας ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν τι θέλουν και ξέρετε κυρίως εσείς τι έχετε να πάρετε από αυτούς, γιατί δεν είναι μόνο να δίνουμε, είναι και να παίρνουμε. Άρα λοιπόν, επειδή είστε άτομα τα οποία είστε βαθιά συναισθηματικά, δεν το ξέρει αυτό πολύ κόσμος, είναι το μυστικό σας, αλλά εσείς ξέρετε ότι είστε βαθιά συναισθηματικοί, πολλές φορές οι σχέσεις που κάνετε είναι εξαρτητικές. Αυτές λοιπόν τις σχέσεις καλό θα ήταν, αγαπημένοι μου σκορπιοί του δευτέρου δεκαημέρου, να
δείτε εάν είναι και τοξικές. Εν πάση περιπτώσει πρέπει να επαναπροσδιορίσετε ποιος είναι ο σωστός δίπλας, ποιος πρέπει να φύγει, ποιος πρέπει να μείνει, ποιος πρέπει να ταξινομηθεί αλλιώς, για να μπορέσετε να βρείτε τις ισορροπίες σας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω επίσης να σας πω ότι εκεί γύρω στις 21 Δεκεμβρίου θέλω να προσέχετε πάρα πολύ, γιατί η Αφροδίτη που θα είναι στο ζώδιό σας θα είναι σε αντίθεση με τον ουρανό και ίσως προκαλέσει κάποιες αντιπαραθέσεις, κυρίως με άτομα που είναι πολύ αγαπημένα σας στην προσωπική σας ζωή. Σκορπιοί του τρίτου δεκαημέρου. Επηρεάζεστε πάρα πολύ από τη νέα σελήνη στον τοξότη, η οποία είναι και λίγο απατηλή με τις όψεις που κάνει, είναι και λίγο δύσκολη, είναι και λίγο απρόβλεπτη. Όλα τα έχει. Θέλω να προσέχετε πάρα πολύ τα χρήματά σας, τα τιμαλφή σας. Μην είστε ευάλωτοι σε απατεώνες που ενδεχόμενα προσπαθήσουν να σας πουλήσουν φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Επιστρατεύστε την αλάνθαστη διαίσθησή σας για να μην παρασυρθείτε σε έξοδα για τα οποία μετανιώσετε αργότερα. Μπορεί να ξοδευτείτε πολύ για άτομα που θεωρείτε πολύ δικά σας και τελικά να αποδειχθεί άνθρακες ο θησαυρός, και να προσέχετε πώς διαχειρίζεστε τα οικονομικά σας σε όλα τα επίπεδα. Να θυμάστε ότι ο Ερμής κινούμενος ανάδρομα θα περάσει το Σάββατο 23 Δεκεμβρίου στον τοξότη, θέση από την οποία θα φέρει ακόμα μεγαλύτερη αναστάτωση, μία αστάθεια οικονομικού χαρακτήρα αλλά και μία αστάθεια συναισθηματικού χαρακτήρα. Δεν θα νιώθετε ασφαλείς, θα υπάρχει αυτό το πρόβλημα, κάτι το οποίο θα σας κάνει να έχετε μία νευρικότητα. Την ίδια εποχή μπορεί αυτός ο Ερμής να προκαλέσει μία καθυστέρηση στις εισπράξεις σας και αυτό να σας κάνει ακόμα πιο ευάλωτους. Τα πράγματα όμως αλλάζουν από τα Χριστούγεννα ανήμερα και μετά, που με τις όψεις της Αφροδίτης αυτό που θα απολαύσετε θα είναι περισσότερη συναισθηματική ασφάλεια, περισσότερη ζήτηση στον έρωτα, οπότε οι αδέσμευτοι εκεί στο τέλος του μήνα θα έχετε τη δυνατότητα να φλερτάρετε, αλλά και μία τάση να ανταλλάξετε συναισθήματα βαθιά με ανθρώπους που αγαπάτε, ακόμα και με το τέρι σας, και να έρθετε πιο κοντά με άτομα που ίσως μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν θα το περιμένατε ότι θα βρεθείτε τόσο κοντά. Σκορπιοί μου, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας. Μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις. Like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Τοξότες του πρώτου δεκαημέρου. Ο Ερμής περνάει στον εγώκερο πρωτομηνιά και αυτό το πέρασμά του σε συνδυασμό και με το εξάγωνό του με τον Κρόνο σας βάζει στην λογική να σκεφτείτε πολύ πρακτικά και πολύ συνετά πώς θα διαχειριστείτε τα οικονομικά σας. Ενώ στις 4 Δεκεμβρίου που η Αφροδίτη περνάει στο Σκορπιό θα γίνει, αν το θέλετε, η αρρωγός σας στα οικονομικά, γιατί μεταξύ άλλων μπορεί να φέρει και κάτι έξτρα οικονομικό. Ενώ αυτό που θέλω να γνωρίζετε είναι ότι ταυτόχρονα αυτή η Αφροδίτη πριμοδοτεί καινούργιες σχέσεις, πριμοδοτεί μυστικά, πριμοδοτεί να υπάρχει κάτι στο παρασκήνιο ή ακόμα και την ανάγκη σας να περάσετε όμορφα με το άτομο που σας ενδιαφέρει, το ένα και μοναδικό τέρι και κλεισμένο των θυρών. Ο Ερμής όμως την Τετάρτη 13 Δεκεμβρίου αρχίζει την ανάδρομη κίνησή του και θα επηρεάζει το δεκαήμερό σας από τον εγώκερο μέχρι τις 23 του μήνα. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι ό,τι είναι να δρομολογήσετε για να αποκτήσετε μία σταθερότητα στα οικονομικά σας, πρέπει να το κάνετε μέχρι εκείνη τη στιγμή. Γιατί όσο θα είναι ανάδρομος 13 με 23, μπορεί να προκαλέσει έκτακτα έξοδα, καθυστερήσεις στις εισπράξεις σας και γενικώς ανατροπές και αναβολές που πρέπει να τις προσέχετε. Ένα πράγμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό να ξέρετε είναι ότι αν σας χρωστούν χρήματα, καλό είναι να τα διεκδικήσετε εκείνη την περίοδο και οι καλύτερες ημερομηνίες για να κάνετε κάτι τέτοιο είναι γύρω στις 18
Δεκεμβρίου. Πάρα πολύ σημαντικό θεωρώ επίσης να ξέρετε ότι με το πέρασμα του ηλίου στον εγώκερο επανέρχονται οι ισορροπίες σας από τις 22 Δεκεμβρίου, ενώ η Πανσέλινος στον άξονα εγώκερου Καρκίνου είναι μία Πανσέλινος η οποία σας βάζει σε πάρα πολύ βαθιά συναισθήματα. Θα έχετε την ανάγκη να είστε πιο μαζεμένοι κατά κάποιον τρόπο και να περάσετε με ανθρώπους που πραγματικά σας δίνουν συναισθηματική ασφάλεια και όχι σε τελείως μεγάλα σχήματα με πάρα πολύ κόσμο. Χρειάζεστε λίγο την στοργή των ανθρώπων των δικών σας, που αυτό θα σας ξεκουράσει και φαίνεται ότι αφού σας ξεκουράσει από τη 29 Δεκεμβρίου και μετά που η Αφροδίτη θα περάσει στο ζώδιό σας, θα αρχίσει το ξεσάλωμα, θα αρχίσει το γλέντι, το πανηγύρι, η εξωστρέφεια, η διάθεση να βγαίνετε συνέχεια με κόσμο και βέβαια θα βοηθήσει πάρα πολύ τα ερωτικά σας, όχι μόνο των δεσμευμένων που αναμένονται έναν ερωτικά μοτίβα, αλλά και εσάς των αδέσμευτων, που φαίνεται ότι θα έχετε περισσότερες ευκαιρίες για φλερτ. Όμως αυτό που θέλω να θυμάστε είναι ότι επειδή ο Κρόνος καραδοκεί και επειδή αυτή η Αφροδίτη θα είναι και σε τετράγωνο με τον Κρόνο, καλό είναι να παίρνετε πάρα πολύ στα σοβαρά την προσωπική σας ζωή και να αντιδράτε για ενήλικες. Το μότο της περίοδου είναι μη κάνετε στους άλλους αυτό που δεν θα θέλατε οι άλλοι να κάνουν σε εσάς. Τοξότες του δευτέρου δεκαημέρου. Ο ουρανός επηρεάζει το δεκαήμερό σας από τον Ταύρο, δημιουργώντας, αν το θέλετε, μία κατάσταση διαφόρων ανατροπών οι οποίες σας αποκαλύπτουν την αλήθεια, αλλά κυρίως την αλήθεια που έχει να κάνει με τη σχέση του τι θέλω με το τι κάνω στη ζωή μου. Η αλήθεια είναι ότι το τι κάνω στη ζωή μου κυρίως έχει να κάνει και με το τι δουλειά κάνω, πώς αναλώνομαι στην καθημερινότητα. Σε τόσο δύσκολες εποχές σαν αυτή που ζούμε τώρα, το να έχει κάποιος μία δουλειά και να έχει ένα μισθό και ένα στάνταρ στη ζωή του είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί μπορεί να μην του αρέσει πάρα πολύ αυτή η δουλειά, αλλά πρέπει και να επιβιώσει. Δεν προτείνω λοιπόν να πείτε τα βροντάω όλα και ξαφνικά τα μπουμπουνίζω και αλλάζω. Όχι. Αυτό που θέλω όμως είναι σιγά σιγά να δημιουργείτε και μέσα σας, να το πω έτσι, τη φόρμουλα του να βάλετε στόχους για να φτάσετε όσο γίνεται πιο κοντά σε αυτό που πραγματικά σας ικανοποιεί και να μην φοβηθείτε να αρχίσετε να βάζετε στη διαδικασία να υλοποιήσετε τις πολύ δημιουργικές σας ιδέες. Θέλω να ξέρετε ότι στα μέσα του μήνα αυτό που πρέπει να προσέχετε λιγάκι είναι κάποια έκτακτα έξοδα, αλλά και συναισθηματικά. Μην αφήνετε ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να είναι γεμάτοι καλές προθέσεις, δεν αντιλέγω, αλλά προσφέρονται έτσι να σας αποκαλύψουν πράγματα, να ανακατευτούν στις σχέσεις σας κλπ. Μην τους αφήσετε, γιατί θα δημιουργηθεί πρόβλημα. Τοξότες του τρίτου δεκαημέρου. Η νέα σελήνη πραγματοποιείται στο ζώδιό σας. Μία νέα σελήνη η οποία είναι άνω κάτω με τις όψεις που κάνει. Μία νέα σελήνη που μου επιβάλλει να σας πω να προσέχετε πάρα πολύ τις κινήσεις σας στη δουλειά. Πάρα πολύ όμως, επειδή είστε καλά παιδιά, συνήθως είστε και ευκολόπιστοι και καλόπιστοι, η αλήθεια είναι, μόνο που κινδυνεύετε να πέσετε θύματα κακόπιστων ατόμων, τα οποία θα σας κολακέψουν, θα σας τονώσουν, θα παίξουν λίγο με τον εγωισμό σας για να σας εκμεταλλευτούν κατά το δοκούν, πράγμα το οποίο σε καμία περίπτωση δεν το θέλουμε. Έτσι λοιπόν, καλοί μου τοξότες του τρίτου δεκαημέρου, σας παρακαλώ να προσέχετε πάρα πολύ. Η νέα σελήνη πραγματοποιείται 13 Δεκεμβρίου και θέλω να μην βρεθείτε εξαπατημένοι σε καμία περίπτωση, κάτι το οποίο θέλω να προσέξετε και στις καινούργιες σας γνωριμίες, ακόμα και τις ερωτικές.
Επίσης, κάποια ανατροπή στη δουλειά και βέβαια κάποια ανατροπή στην οικογένειά σας, ευθυξία, παρεξηγήσεις, υπερευαισθησία μπορεί να οδηγήσει σε εντάσεις και ακολουθούν χρονιάρες μέρες, δεν τα θέλουμε αυτά. Και να προσέχετε λίγο στο σπίτι, μην έχουμε διαρροές και πολλά έκτακτα έξοδα εξαιτίας κυρίως του υδάτινου στοιχείου, διαρροές υδραυλικά κλπ. 23 Δεκεμβρίου ο Ερμής θα περάσει κινούμενος ανάδρομα στο ζώδιό σας και μέχρι το τέλος του μήνα φέρνει ανατροπές, καθυστερήσεις, αναβολές, παρεξηγήσεις και κακή συνεννόηση, αλλά από την άλλη ανοίγει και το φάκελο επανασυνδέσεις με άτομα από το παρελθόν, με συνεργάτες, αλλά κυρίως και ερωτικές επανασυνδέσεις που θεωρώ ότι μπορεί να σας ενδιαφέρουν, οπότε γι' αυτό και σας το λέω. Και είναι εύκολο, ξέρετε, να επιδιώξετε κι εσείς κάτι, δεδομένου του γεγονότος ότι οι γιορτές είναι ένα χρόνια πολλά, μπορούμε να το πούμε για να ανοίξει η κουβέντα. Από τα Χριστούγεννα και μέχρι το τέλος του μήνα, με τις όψεις της Αφροδίτης, αυτό που γίνεται είναι να δημιουργείται ένα πεδίο επικοινωνιακό μεγάλης εμπιστοσύνης. Αυτό τώρα θα μπορούσε να αναπτυχθεί με εσάς και με τους συγγενείς σας, με την οικογένειά σας, να υπάρξουν εξομολογήσεις, με το τέρι σας, με έναν πολύ καλό φίλο ή με κάποιο άτομο το οποίο εκείνες τις μέρες μπορεί να αλλάξει επίπεδο, να το πω έτσι, στη ζωή σας και να έρθει πολύ πιο κοντά σας και το αποτέλεσμα να είναι ή μια πολύ δυνατή φιλία που θα γεννηθεί και μια ερωτική σχέση. Τοξότες μου, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας. Μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις. Like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Εγώκεροι του πρώτου δεκαημέρου. 1η Δεκεμβρίου ο Ερμής περνάει στο ζώδιό σας, κάνει ωραίες όψεις με τον χρόνο και σας βοηθάει πάρα πολύ να ξεκαθαρίσετε το τοπίο, να δείτε αλήθειες, να συνειδητοποιήσετε πράγματα και να πάρετε σωστές αποφάσεις, είτε αυτές αφορούν τη δουλειά σας, είτε αφορούν ακόμα και την προσωπική σας ζωή. Αν και εγώ θεωρώ ότι κυρίως θα επικεντρωθείτε στο θέμα της δουλειάς. Ενώ στις 4 Δεκεμβρίου περνάει και η Αφροδίτη στο Σκορπιό, θέση από την οποία απογειώνει τα αισθηματικά σας, πρέπει να πω, και τα βοηθάει πάρα πολύ, σας επιτρέπει να πάρετε πολύ σημαντικές αποφάσεις για τα συναισθηματικά σας, αλλά σας βοηθάει πάρα πολύ και στο να οργανώσετε φιλίες, συμμαχίες, τις προσπάθειάς σας, να φτιάξετε τα σχέδιά σας για να προχωρήσετε στην ευόδοση των στόχων σας. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό, πρέπει να το λάβετε υπόψη σας. Τα πράγματα λοιπόν θα είναι πολύ καλά για σας, αλλά θέλω να θυμάστε ότι ενώ οι όψεις σας βοηθούν πολύ να ξεκινήσετε πράγματα, πρέπει να σπεύσετε γρήγορα, να εκμεταλλευτείτε τις περιστάσεις, γιατί στις 13 Δεκεμβρίου ο Ερμής θα είναι ανάδρομος στο ζώδιό σας, θα σας επηρεάζει μέχρι τις 23 και μπορεί να φέρει και ανατροπές και καθυστερήσεις και αναβολές και παρεξηγήσεις, οπότε ό,τι είναι να το προχωρήσετε, κυρίως σε επίπεδο επαγγελματικό, οικονομικό, όλα αυτά, καλό να είναι να το έχετε δρομολογήσει. Εκτός πια, αν ο χάρτης σας ο προσωπικός έχει ανάδρομο Ερμή, οπότε τότε αλλάζουν τα πράγματα και το λόγο δεκαήμερο θα είναι ευνοϊκό για σας. Πού όμως μας εξυπηρετεί ο ανάδρομος Ερμής, εγώκεροι του πρώτου δεκαημέρου? Σε επανασυνδέσεις. Επανασυνδέσεις με άτομα του παρελθόντος, συνεργασίες, οτιδήποτε, οποιαδήποτε φιλίες κλπ. Αλλά το κυριότερο είναι καλός και για ερωτικές επανασυνδέσεις, που αν δηλαδή θέλετε να βρείτε και την πολύ κατάλληλη στιγμή για να τις επιδιώξετε, είναι από 18 μέχρι 21 Δεκεμβρίου. Στις 22 ο ήλιος θα περάσει στο ζώδιό σας, θα σας φωτίσει ακόμα περισσότερο εκεί στο τέλος του μήνα, ενώ η Πανσέλινος στις 27
θα γίνει στον άξονά σας, με τη σελήνη να βρίσκεται στον καρκίνο και γενικά να σας θυμίζει ότι πρέπει να δώσετε ακόμα περισσότερη σημασία στις σχέσεις σας και δει τις ερωτικές, τις συναισθηματικές κλπ. Βέβαια, αυτή η σελήνη μπορεί να σας προκαλέσει και κάποια αμφιθυμία, διλήμματα, νευρικότητα, όμως όπως και να το κάνουμε, το αποτέλεσμα στο τέλος θα έχει θετικό πρόσημο, οπότε μην σας ανησυχεί καθόλου. 29 Δεκεμβρίου η Αφροδίτη περνάει στον Τοξότη. Καταρχάς σας βάζει σε μια διαδικασία να σκεφτείτε «αχ, να ηρεμήσω λίγο» και στη συνέχεια σας βάζει επίσης στη διαδικασία να περάσετε καλά με τους λίγους και καλούς δικούς σας και να επικεντρωθείτε στα ερωτικά σας. Ενώ δεν αποκλείεται να φέρει και κάτι καλό και έξτρα στα οικονομικά. Εγώκερη του δευτέρου δεκαημέρου. Με τον ουρανό να επηρεάζει από τον Ταύρο το δεκαήμερό σας, τα πράγματα μάλλον είναι πολύ ωραία για εσάς στον αισθηματικό κυρίως τομέα. Για ποιο λόγο? Για τον απλούστατο λόγο ότι ο ουρανός από αυτή τη θέση καταρχάς αποκαλύπτει τις αλήθειες των αισθηματικών σας. Αν λοιπόν υπάρχει κάποια σχέση η οποία δεν λειτουργεί υπέρ σας, αν έχετε κάτι το οποίο δεν είναι καλό για σας ή είναι τοξικό, 1000 φορές να φύγει για να δημιουργήσει το χώρο για να μπει κάτι άλλο, πράγμα που επίσης υπόσχεται ο ουρανός. Έτσι κι αλλιώς ο ουρανός προσβάλλει καταστάσεις που ήδη νιώθουμε μέσα μας ότι κάτι δεν πάει καλά, αλλά ίσως δεν έχουμε, να το πω έτσι, την ψυχραιμία, δεν έχουμε την... δεν θα το πω υπομονή, το σθένος να πούμε τέλος και έρχεται και μας δείχνει αλήθειες για να μπορέσουμε να το πούμε πιο εύκολα αυτό το τέλος. Όμως από την άλλη πλευρά ο απρόβλεπτος ουρανός μπορεί να δημιουργήσει τις καταστάσεις που θα σας φέρουν ακόμα πιο κοντά με το άτομο που σας ενδιαφέρει, μπορεί να φέρει κάτι σοκαριστικό αλλά εν τέλει αυτό να σας ενώσει πιο πολύ με το τέρι σας και βέβαια μπορεί να είναι ο υπεύθυνος για έναν κεραυνοβόλο έρωτα. Θέλω λίγο να προσέχετε γύρω στις 21 Δεκεμβρίου στο πώς θα διαχειριστείτε τους άνθρωπους με τους οποίους συνεργάζεστε, γιατί μπορεί να προκύψουν κάποιες εντάσεις και να βρεθείτε στην πολύ δύσκολη θέση του διαιτητή. Εγώκερη του τρίτου δεκαημέρου. Η νέα σελήνη στον Τοξότη θα επηρεάσει πολύ το πρώτο μέρος του μήνα και μέχρι τις 20 μπορώ να πω αρκετά έντονα, και αυτό γιατί είναι μια νέα σελήνη που βάζει πάρα πολλά σως σε εσάς. Καταρχάς θέλω να προσέχετε πολύ περισσότερο την υγεία σας, μολύνσεις, ιώσεις, όλα αυτά τα πράγματα, τη διατροφή σας, τον ύπνο σας που μπορεί να τον χάσετε. Γενικά σας θέλω πολύ προσεκτικούς στον τομέα της υγείας και σας παρακαλώ πολύ να κάνετε τα πάντα για να μπορέσετε να διατηρήσετε τη φόρμα σας, να σας το πω έτσι, και να μην υπάρχουν προβλήματα. Επίσης αυτό που θέλω να προσέχετε πολύ είναι τις παρασκηνιακές δράσεις που μπορεί να υπάρχουν σε βάρος σας, τα λόγια που υπόνονται, αλλά και το να μην μπλεχτείτε εσείς σε λόγια, γιατί μπορεί να σας παρασύρουν άτομα τα οποία θα σας κολακεύσουν, να σας εκμεταλλευτούν κατά το δοκούν και τελικά αφού σας μπλέξουν, αυτοί που θα εκτεθείτε να είστε εσείς. Γι' αυτό κλείστε τα αυτιά σας στους κόλακες και μην τους αφήσετε ποτέ να σας εκθέσουν, να σας μπλέξουν σε πηγαδάκια, να σας μπλέξουν σε τέτοιες ίντρικες, να το πω έτσι. Αυτό που επίσης έχω να σας διαμηνήσω είναι να προσέχετε γενικά τον αθέμητο ανταγωνισμό στη δουλειά σας. Ωστόσο, από τις 23 Δεκεμβρίου ο Ερμής κινούμενος ανάδρομα περνάει στον Τοξότη, διάστημα που σας καλεί καταρχάς να είστε ψύχρεμοι, γιατί αναμοχλεύει καταστάσεις και μπορεί να σας στεναχωρέσει, μνήμες του παρελθόντος, εντάσεις κλπ. Πρώτον. Και δεύτερον, αυτό το οποίο κάνει ο Ερμής από αυτή τη θέση είναι να σας καλεί να κλείσετε οριστικά και αμετάκλητα υποθέσεις του παρελθόντος, γιατί από τη μια σας κάνει να αναπολύτε το παρελθόν, οπότε αν το θέλετε ακόμα και για τις γιορτές, επιλέξτε να πάτε κάπου που είχατε ξαναπάει και είναι ένας χώρος που έχετε περάσει καλά, σας δίνει ασφάλεια κλπ. Ή με άτομα τα οποία μπορείτε να κάνετε επανασύνδεση, reunion κλπ. Ωστόσο όμως από την άλλη πλευρά ακριβώς σας θυμίζει ποιες υποχρεώσεις εκκρεμούν
και σας εξωθεί στο να τις κλείσετε οριστικά και αμετάκλητα. Το τέλος του μήνα μετά τις 25 του Δεκέμβρη είναι σούπερ για σας, πολύ ερωτικό, πολύ εξομολογητικό, πολύ καλό, πολύ παθιασμένο, πολύ συναισθηματικό, πολύ αγαπησιάρικο και πολύ πρόσφορο για εσάς που είστε αδέσμευτοι, εάν θέλετε να βρείτε ένα τέρι, και αυξάνονται κατά πολύ οι πιθανότητες να πετύχει το φλερτ και βέβαια εξαρτάται από το προσωπικό σας χάρτη πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Εγώ καιροί μου περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας, μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις, like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Υδροχόη του πρώτου δεκαημέρου. Ο Ερμής περνάει στον εγώ καιρό 1 Δεκεμβρίου και αυτό θέλει λίγο προσοχή, γιατί από τη μια μπορεί να σας βάλει σε μια διαδικασία να κάνετε κάποιες δεύτερες σκέψεις που αν απευθύνονται σε δικά σας άτομα μπορεί να δημιουργήσουν μεν πρόβλημα, αλλά αν τις κάνετε στο επαγγελματικό περιβάλλον μπορεί να σας εξωθήσουν στο να κρατήσετε συναισθηματικές αποστάσεις από τα πράγματα και έτσι να δείτε αντικειμενικά και με σωστό κριτήριο τι είναι αυτό που πρέπει να κάνετε για να βελτιώσετε τις συνθήκες στη δουλειά σας, να πάρετε αποφάσεις και να δημιουργήσετε ευκαιρίες. Βέβαια, πρέπει να ξέρετε ότι το πρόβλημα είναι λίγο πώς θα διαχειριστείτε οικονομικές υποθέσεις, αλλά εν πάση περιπτώσει θα σας βοηθήσει αρκετά αυτός ο Ερμής να δείτε ξεκάθαρα τα πράγματα. Ενώ από 4 Δεκεμβρίου που περνάει και η Αφροδίτη στο Σκορπιό, πιστεύω ότι θα είναι αρκετά βοηθητική για τα επαγγελματικά σας ξεκινήματα και για τις προσπάθειες να αυξήσετε τη ρευστότητά σας. Θέλω να σας πω ότι οι όψεις βοηθούν πάρα πολύ να κάνετε κάτι τέτοιο, αλλά να θυμάστε ότι από τις 13 του μήνα μέχρι τις 23 ο Ερμής θα είναι ανάδρομος στο 12ο ηλιακό σας σπίτι, θέση από την οποία επιβάλλει να κλείσετε οριστικά και αμετάκλητα οι γραφειοκρατικές υποθέσεις του παρελθόντος, να βγάλετε οριστικά και αμετάκλητα πράγματα τα οποία σας αγχώνουν και οι άνθρωποι και επίσης που σας αγχώνουν από τη ζωή σας, να προσπαθήσετε να καταστήλετε το άγχος σας και βέβαια να προσέχετε πάρα πολύ τα κουτσομπολιά που θα γίνουν σε βάρος σας. Γι' αυτό καλό θα ήταν να είσαστε να προσπαθήσετε όσο μπορείτε να είστε πολύ προσεκτικοί με ποιους θα μιλήσετε και να προσπαθήσετε όσο μπορείτε τους ανθρώπους οι οποίοι ξέρετε ότι μπορεί να σας αναμίξουν σε κουτσομπολιά ή να σας χτυπήσουν πισόπλατα, να τους απομακρύνετε από τη ζωή σας. Να ξέρετε βέβαια ότι με αυτόν τον ανάδρομο Ερμή δεν αποκλείεται να πάρετε κάποιες αποφάσεις, να το πω έτσι, για πράγματα που είχατε αφήσει στον αέρα από το παρελθόν και τώρα θα σκεφτείτε ή να τα τελειώσετε ή να τα επανεκκινήσετε. Παρασκευή 22 Δεκεμβρίου περνάει ο ήλιος στον εγώκερο και 27 θα έχουμε την Πανσέλινο στον Καρκίνο. Αυτά τα δύο γεγονότα σας κάνουν λίγο να παίρνετε τα πάνω σας, να το πω έτσι, κυρίως από τον ήλιο, αλλά με την Σελήνη στον Καρκίνο αυτό που θέλω πάρα πολύ, αγαπημένοι μου φίλοι υδροχόοι του πρώτου δεκαημέρου, να προσέχετε είναι ότι μπορεί να φέρει κάποια αστάθεια σε συνδυασμό και με τον και με όλη αυτή τη διαδικασία και τους ανάδρομους και λοιπά στη δουλειά σας. Θέλει μεγάλη προσοχή. Όμως ακόμα και αστάθεια να φέρει, εκεί είναι χρονιάρες μέρες, έτσι και αλλιώς πέφτουν λίγο οι ρυθμοί στη δουλειά, όχι βέβαια για όλα τα επαγγέλματα αλλά για τα περισσότερα. Αυτό το οποίο θέλω να ξέρετε είναι ότι στο τέλος θα μείνετε όρθιοι, μην ανησυχείτε. Πολύ καλό για σας πέρασμα είναι εκείνο της Αφροδίτης στον Τοξότη από τις 29 Δεκεμβρίου. Αλλάζει το σκηνικό αυτό η Αφροδίτη και σίγουρα δίνει περισσότερη λάμψη. Σας βάζει σε μια διαδικασία να διασκεδάσετε περισσότερο, να βγείτε με τους φίλους σας, να βγείτε με τους ανθρώπους που αγαπάτε, να περάσετε καλά, να γλεντήσετε, να κοινωνικοποιηθείτε πάρα πολύ και φαίνεται ότι εκεί στο τέλος του μήνα θα του δώσετε να καταλάβει και καλά θα κάνετε γιατί χρειάζεστε εκτόνωση.
Υδροχόοι του δευτέρου δεκαημέρου. Ο ουρανός επηρεάζει από τον Ταύρο το δεκαήμερό σας και πρέπει πιο προσεκτικοί να είστε εσείς που έχετε γεννηθεί στο τέλος του δευτέρου δεκαημέρου ή έχετε οροσκόπο πλανήτες μεσουράνημα από τις 17 μέχρι τις 20 μοίρες, γιατί ο ουρανός σας βάζει σε μια διαδικασία να προβείτε σε αλλαγές. Εσείς είστε σταθερό ζώδιο, σας δυσκολεύουν οι αλλαγές, αλλά σας διευκολύνει το γεγονός ότι είστε ζώδιο του αέρα, οπότε αυτό σας κάνει λίγο πιο, να το πω έτσι, προσαρμοστικούς στις αλλαγές από ότι κυρίως ο Ταύρος και ο Σκορπιός για παράδειγμα. Σαν ζώδιο του αέρα μπορείτε να προσαρμοστείτε και να είστε και πιο ευέλικτοι. Και αυτό που είναι σημαντικό να θυμάστε είναι ότι οι αλλαγές που σας επιτάσσει ο ουρανός να κάνετε είναι αλλαγές οι οποίες ήδη έχουν φανεί, ήδη σας έχει δείξει προς ποια κατεύθυνση πρέπει να προχωρήσετε και να κάνετε τις αλλαγές. Μπορεί να έρθει κάποια ζημιά στο σπίτι, καθόλου καλή περίοδος για να ασχοληθείτε με την ακίνητη περιουσία σας. Μπορεί να υπάρξουν κάποιες εντάσεις και στο επαγγελματικό σας περιβάλλον, εντάσεις τις οποίες θα ήθελα να προσέχετε εκεί γύρω στις 20-21 του μήνα, που οι όψεις που θα δημιουργηθούν μπορεί να προκαλέσουν κάποια παρεξήγηση και κάποια συναισθηματική υπερχείληση. Οπότε προσπαθήστε να μην ανακατεύετε το συναίσθημα με τη δουλειά και τα επαγγελματικά, κάτι που, για να είμαι ειλικρινής, είναι αρκετά εύκολο για σας, γιατί είστε άτομα τα οποία μπορούν να κρατούν αποστάσεις. Υδροχόοι του τρίτου δεκαημέρου. Ο μήνας αυτό στιγματίζεται από τη νέα σελήνη που θα πραγματοποιηθεί τις 13 Δεκεμβρίου στον Τοξότη με πολύ δύσκολες όψεις. Γι' αυτό από τη μια ευτυχώς η νέα σελήνη γίνεται σε φιλικό προς εσάς ζώδιο, οπότε κάτι μπορεί να δώσει σε παρέες, φιλίες, διασκέδαση κλπ. Δεν αντιλέγω, αλλά θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή εάν ασχολείστε σε συλλόγους, σωματεία κλπ. Έχετε τέτοιες δραστηριότητες. Θέλω λίγο να προσέχετε, γιατί μπορεί πραγματικά να εξαπατηθείτε, να ακολουθήσετε τη λάθος πλευρά, να σας πούνε κουτσομπολιό, να σας πούνε κακοπροαίρετα άτομα να σας επηρεάσουν. Αυτό βέβαια ισχύει και στην ευόδοση το στόχο σας. Μην λέτε τι θέλετε να κάνετε και ποιοι είναι οι στόχοι σας σε άτομα τα οποία θα μπορούσαν να εκμεταλλευτούν τις ιδέες σας, που δόξα τω Θεώ από ιδέες βρίθετε, για να τις κάνουν δικές τους και να είναι ουσιαστικά να τις δείτε αργότερα υλοποιημένες ή κατακρεουργημένες, και αυτό να σας στεναχωρέσει πάρα πολύ. Μην λέτε τα σχέδιά σας, κρατήστε πράγματα για τον εαυτό σας. Μην αφήνετε ανθρώπους οι οποίοι είναι ικανοί να κατασπαράξουν τις δυνατότητές σας, μην γίνεστε ευάλωτοι σε αυτό. Προσπαθήστε να προσέξετε τις συμμαχίες που θα κάνετε. Θεωρώ ότι η περίοδος δεν είναι καλή για να κονφιρμάρετε συνεργασίες, για να το πω πιο σωστά, να επιβεβαιώσετε συμμαχίες, για να μην μιλάω μισά αγγλικά, μισά ελληνικά. Επίσης, ο Ερμής θα γίνει ανάδρομος, είναι ανάδρομος, και κινούμενος ανάδρομα, θα περάσει στον Τοξότη στις 23 Δεκεμβρίου. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι θα ανοίξει το φάκελο επανασυνδέσεις. Αναμένονται φιλικές επανασυνδέσεις με αισθηματικού χαρακτήρα, αλλά και μία έτσι ανατροπή και ένα κλίμα παρεξηγήσεων που πρέπει να προσέχετε και κακής συνεννόησης, που μπορεί να φέρει κάποια ένταση, όχι όμως σοβαρή. Αυτό όμως που είναι σημαντικό είναι και ο ανάδρομος Ερμής κατά κάποιον τρόπο είναι αποτρεπτικός για να υπογράψετε συμφωνίες, εκτός βέβαια αν έχετε στο προσωπικό σας χάρτη ανάδρομο Ερμή. Αυτό που επίσης είναι πολύ σημαντικό να θυμάστε είναι ότι με τον ανάδρομο Ερμή μπορεί να επανακινηθεί ένα σχέδιο επαγγελματικό, κάτι το οποίο μπορεί να είχατε βάλει σε λειτουργία και να μην μπόρεσε να ευοδοθεί, και με τον ανάδρομο Ερμή να βρει τον τρόπο του. Στο τέλος του μήνα, οι όψεις της Αφροδίτης δεν λέω ότι θα σας είναι εύκολες, αλλά θα δώσουν ευκαιρίες στη δουλειά σας
και μπορεί να δώσουν και τις ευκαιρίες να μιλήσετε με άτομα του κύκλου σας και να ξεκαθαρίσετε πράγματα που μέχρι αυτή τη στιγμή σας βάραιναν, μέχρι αυτή τη στιγμή σας απασχολούσαν πάρα πολύ και ενδεχόμενα σας έχουν και αρκετά ταλανίσει, να το πω έτσι, ή επηρεάσει συναισθηματικά, πράγματα τα οποία αφορούσαν στον ευρύτερο κοινωνικό σας κύκλο, αλλά και γενικότερα στη δουλειά σας. Αγαπημένοι μου υδροχόοι, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας, μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις, like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας, στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529. Οι Ιχθύες του πρώτου δεκαημέρου, το πέρασμα του Ερμή την πρωτομηνιά 1η Δεκεμβρίου στον εγώκερο, είναι βοηθητικό για σας δεδομένου του γεγονότος ότι σε συνδυασμό με τον χρόνο που βρίσκεται στο ζώδιό σας, σας επιτρέπει να πάρετε κάποιες αποφάσεις και να βάλετε κάποιους πολύ ρεαλιστικούς στόχους, είτε αυτοί αφορούν στην προσωπική σας ζωή, είτε όμως κυρίως αφορούν στα επαγγελματικά σας και γενικά σας βοηθούν να ξεδιαλύνετε λίγο το τοπίο σας και για τα άτομα τα οποία σας περιβάλλουν στο ευρύτερο κοινωνικό και επαγγελματικό σας χώρο. Η Αφροδίτη περνάει 4 Δεκεμβρίου στο Σκορπιό και σχηματίζει και αυτή όψη με τον χρόνο. Η Αφροδίτη από το Σκορπιό είναι πάρα πολύ βοηθητική και για τα αισθηματικά σας, κυρίως αν έχετε μια σοβαρή σχέση και μπορείτε να πάρετε αποφάσεις για αυτήν, αλλά γενικά και για όλο το κλίμα που υπάρχει δίπλα γύρω σας, ξεκαθαρίζει το τοπίο σας, σας βοηθάει και δημιουργεί και τις γέφυρες για να γεφυρωθούν αποστάσεις αν και όπου υπάρχουν. Ένα πράγμα το οποίο θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι αυτό το διάστημα θα μπορέσετε εκεί στην αρχή του μήνα να υλοποιήσετε πράγματα και να προωθήσετε τα σχέδιά σας. Όχι άκοπα, δεν υπάρχει πιθανότητα ο χρόνος να σας δώσει κάτι άκοπα. Μέχρι τον Μάρτη που θα σας επηρεάζει στο δεκαήμερό σας, κάθε τι που θα γίνεται με πάρα πολύ κόπο, αλλά τουλάχιστον θα αποδίδει καρπούς. Και αυτό θέλω να το ξέρετε, γιατί από 13 μέχρι 23 Δεκεμβρίου ο Ερμής θα είναι ανάδρομος στον εγώκερο, επηρεάζοντας το δεκαήμερό σας και θα δημιουργεί τα γνωστά του μπλοκαρίσματα και τις γνωστές του αναποδιές. Αλλά πρέπει να ξέρετε ότι καλό θα είναι μέχρι τότε ό,τι είναι να προωθήσετε να το έχετε προωθήσει. Εκτός βέβαια αν έχετε ανάδρομο Ερμή στον προσωπικό σας χάρτη, που εκεί αλλάζουν λίγο τα πράγματα. Που εξυπηρετεί τώρα ο ανάδρομος Ερμής? Κάνει επανασυνδέσεις με άτομα τα οποία είχατε γνωρίσει στο παρελθόν, με φίλους του παρελθόντος, μπορεί να ξαναφέρει στο προσκήνιο και να επανεκκινήσει project τα οποία κάποιο σχέδιό σας που δεν λειτουργήσε, που ναυάγησε κλπ. Και βεβαίως μπορεί να κάνει και ερωτικές επανασυνδέσεις που αν τις θέλετε πολύ, καλό είναι να τις επιδιώξετε μεταξύ 18 και 21-22 Δεκέμβρη. Ο ήλιος στις 22 Δεκεμβρίου περνάει στον εγώκερο, σας κάνει πιο εύστοχους και γενικά φτιάχνει τα κέφια σας, ενώ η πανσέλινος του Δεκέμβρη θα γίνει στις 27 και εκεί μέσα στις γιορτές θα δώσει το χρώμα της στον καρκίνο, στο ζώδιο των ερώτων σας, υποσχόμενη πολύ συναίσθημα, πολύ βάθος, πολύ ρομαντισμό, όλα στον υπερθετικό βαθμό. Μας αρέσουν αυτά έτσι κι αλλιώς, γιατί είναι όμορφο μέσα στις γιορτές να υπάρχει πολύ συναίσθημα. Όχι ότι δεν χρειάζεται και λίγο να το προσέχουμε, γιατί οι υπερχειλήσεις οδηγούν και σε παρεξηγήσεις, ωστόσο όμως θεωρώ ότι είναι μια χαρά, ταιριάζει απόλυτα με το κλίμα των ημερών. 29 Δεκεμβρίου η Αφροδίτη περνάει στον Τοξότη, δημιουργεί έτσι και το τετράγωνάκι της με τον χρόνο, θέλει λίγο προσοχή, δεν είναι εκεί καλές ημέρες για να προωθήσετε επαγγελματικά σχέδια, αφήστε τα για την καινούρια χρονιά για να ευοδοθούν και περισσότερο. Οι Ιχθύες του δευτέρου δεκαημέρου, έχουμε έναν ουρανό να επηρεάζει το δεκαήμερό σας από το ζώδιο του Ταύρου με
έναν ωραίο τρόπο, γιατί ο ουρανός κάνει το απρόβλεπτο και την έκπληξη κάπως ευχάριστη για σας. Μπορείτε να συναντήσετε άτομα τα οποία δεν το περιμένατε, είναι πάρα πολύ πιθανόν και εν ώψη εορτών κιόλας να έρθει κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο να σας κάνει έκπληξη από εκεί που βρίσκεται, από το χωριό, από το εξωτερικό κλπ. Και να χαρείτε πάρα πολύ. Μπορεί να σας φέρει και ερωτικού χαρακτήρα επανασυνδέσεις αυτός ο ουρανός, αλλά μπορεί εν πάση περιπτώσει να κάνετε και καινούργιες γνωριμίες, οι οποίες θα αποδώσουν είτε σε επίπεδο φιλικό, είτε σε επίπεδο προσωπικό, είτε σε επίπεδο επαγγελματικό. Γνωριμίες που έρχονται και λίγο για να αλλάξουν τον τρόπο που σκέφτεστε, να σας κάνουν να είσαστε πιο ευρύνοες, να σας κάνουν να είσαστε πιο δεκτικοί στις αλλαγές, το διαφορετικό κλπ. Γνωριμίες οι οποίες θα σας πάνε ένα βήμα πιο μπροστά, να το πω έτσι. Και βέβαια θέλω σε αυτό το διάστημα να εμπιστεύεστε πάρα πολύ τις ιδέες σας, αγαπημένοι μου φίλοι, γιατί μπορεί να έχετε πολύ πρωτοποριακές ιδέες που αν τις αξιοποιήσετε θα σας οδηγήσουν αργότερα σε μεγάλες επιτυχίες. Προς τα 20 περίπου 21-22 Δεκεμβρίου αυτό που θέλω λίγο να προσέχετε είναι αν ταξιδέψετε μην γίνει κάτι και σας στεναχωρήσει, σας καθυστερήσει κλπ. Εντάξει, δεν περιμένω κάτι σοβαρό, απλά έτσι να ξέρετε ότι χρειάζεται να είστε πιο προσεκτικοί και γενικότερα όλο το μήνα πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ όταν οδηγείτε ή όταν και αποφύγετε εν πάση περιπτώσει τα extreme sport. Οι ηχθείες του τρίτου δεκαημέρου. Το δεκαήμερό σας στιγματίζεται από τη δύσκολη νέα σελήνη στον τοξότη που θα γίνει Τετάρτη 13 Δεκεμβρίου. Μία νέα σελήνη που μπορεί να φέρει τα πάνω κάτω στο κοινωνικό επίπεδο αλλά και στη δουλειά και στον τομέα της καριέρας. Υπάρχει πιθανότητα να δημιουργήσει προβλήματα, να δημιουργήσει εντάσεις, να δημιουργήσει καταστάσεις οι οποίες θα είναι πάρα πολύ δύσκολες για σας, παρεξηγήσεις, συναισθηματικά ξεσπάσματα, αθέμητο ανταγωνισμό και όλα αυτά τα οποία μπορεί να σας φέρουν σε συναισθηματικό αδιέξοδο και να νιώθετε ότι πάρα πολύ μεγάλη καταπίεση στο επαγγελματικό σας περιβάλλον για λίγες μέρες. Ένα πράγμα το οποίο μπορεί να κάνει αυτή η νέα σελήνη είναι να νιώσετε αδικημένοι, γιατί πιθανότατα κάποιοι άνθρωποι πιο πονηροί, να το πω έτσι, μπορεί να λειτουργήσουν με έναν τρόπο που θα σας κάνει να αισθανθείτε άσχημα. Σημαντικό είναι να θυμάστε ότι αν θέλετε να διαφυλάξετε τη δουλειά σας και την καλή σας σχέση με τους ανωτέρους σας και γενικότερα με άτομα ισχύος, η καλύτερη επιλογή σας θα ήταν να φερθείτε με έξυπνο τρόπο, να μην μπείτε σε πηγαδάκια και κυρίως να μην αποπλανηθείτε από τα άτομα που θα φουσκώσουν με κολακία τα αυτιά σας μόνο και μόνο για να σας κάνουν να νιώσετε ότι σας εκτιμούν, σας αγαπούν, είναι δικοί σας άνθρωποι και στο τέλος να σας φερθούν με άσχημο τρόπο αδειάζοντάς σας. Ο Ερμής κινούμενος ανάδρομα από τις 23 Δεκεμβρίου θα περάσει στον τοξότη. Εκεί θα αρχίσει να φέρνει αρκετές καθυστερήσεις, ανατροπές, αναβολές στο επαγγελματικό περιβάλλον και στην ευρύτερη κοινωνική σας ζωή. Άρα λοιπόν να έχετε εναλλακτικά σχέδια δράσης αφενός και αφετέρου να επιβεβαιώνετε τα ραντεβού σας, να προσπαθείτε να κρατάτε ένα χρονοδιάγραμμα το οποίο να είναι εφικτό να το ακολουθήσετε και γενικότερα να είστε λίγο πιο προσεκτικοί. Ευχάριστα είναι τα πράγματα από τα Χριστούγεννα και μετά, γιατί ο μήνας κλείνει με έναν τρόπο ο οποίος είναι καλός και ό,τι πρέπει για τις γιορτές. Αγαπησιάρικος, με διασκεδαστικός, με την ανάγκη να βγείτε έξω, να διασκεδάσετε, να είστε σε παρέες, να παίρνετε αγάπη, να δίνετε αγάπη, να εμπιστεύεστε, να είστε ρομαντικοί και βέβαια να έχουν πολύ αυξηθεί οι πιθανότητες να μπει και κάποιο άτομο καινούριο στη ζωή σας αν είστε αδέσμευτοι. Έτσι λοιπόν με πολύ ερωτισμό κλείνει το διάστημα εκείνο των εορτών, κάτι το οποίο καλό είναι να το απολαύσετε όσο μπορείτε, γιατί χρειάζεστε και μία ανάπαυλα. Χρησιμοποιήστε αυτές τις δυνατότητες που σας δίνει αυτό το διάστημα για να ξεκουραστείτε ψυχικά αλλά και σωματικά και να έχετε μια ανάπαυλα, γιατί έχετε να αντιμετωπίσετε χρόνο.
Αγαπημένοι μου ηχθείες, περιμένω την εγγραφή σας στο κανάλι μας. Μην ξεχνάτε το καμπανάκι να παίρνετε ειδοποιήσεις. Like, share και το σχόλιο σας. Για προσωπική πρόβλεψη καλείτε στο 14540 και αν τη θέλετε με μήνυμα στο κινητό σας στέλνετε SMS με τη λέξη ΣΜΑΡΟ στο 54529.